Ακούγομαι? Ναι, ωραία. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Συνάδελφοι, κυρίως σήμερα λόγω και του θέματος, νομίζω οι περισσότεροι είναι πολιτική μηχανική στην αίθουσα. Λοιπόν, στο πλαίσιο όλα αυτά τα χρόνια είδατε ότι από το 2019-18 και έπειτα υπάρχει μια, για να μην πω και περισσότερα χρόνια, περίπου 10 χρόνια, έχουμε μια πλέον πορεία ως τεχνικό επιμελητήριο που νομίζω ότι έχουμε την πρωτοκαθεδρία στο κομμάτι της ψηφιοποίησης της χώρας. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Από το e-άδεια, στο οποίο δουλεύουμε όλοι στα γραφεία μας πια και καταφέρνουμε να βγάλουμε σε χρόνο ρεκόρ για τα περισσότερα χρόνια, για τα παλιότερα χρόνια οικοδομικές άδειες, μέχρι και την τακτοποίηση αυθαιρέτων, που ξεκίνησε πολύ πιο μπροστά, αλλά έχει εξελιχθεί, τις ενεργειακές αναβαθμίσεις και τώρα πάμε σε ένα πολύ κρίσιμο για τη χώρα στάδιο, το οποίο είναι ο προσεισμικός έλεγχος δημοσίων κτηρίων και φαντάζομαι, Πρόεδρε, θα πάμε και σε άλλες υποδομές, γέφυρες και τα λοιπά, τα οποία θα μας τα αναλύσει ο Πρόεδρος. Έχουμε την τιμή, λοιπόν, αφού τον προσφωνώ και τον ακούσατε όλοι, είναι ο Πρόεδρος του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, ο Γιώργος Στασινός, μαζί μας. Ο άνθρωπος ο οποίος ουσιαστικά πήρε ένα τεχνικό επιμελητήριο το οποίο προσπαθούσε μέσω της γραφειοκρατίας να επιβιώσει και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα αυτά τα οποία έχει κάνει όλα αυτά τα χρόνια και την πορεία την οποία έβαλε το Τεχνικό Επιμελητήριο μέσα από την, επαναλαμβάνω, ψηφιοποίηση των διαδικασιών που όλοι χρησιμοποιούμε. Να καλέσουμε τον Πρόεδρο να μας κάνει ένα χαιρετισμό. Ναι. Επαφορμή κιόλας των 100 χρόνων που συμπληρώνουμε ως Τεχνικό Επιμελητήριο και είναι τιμή και καμάρι μας που ως μηχανικοί έχουμε βάλει ένα πολύ σημαντικό, δεν θα πω λιθαράκι, αλλά θεμέλιο λίθο για την κοινωνία της Ελλάδος, για τον πολιτισμό που έχουμε δημιουργήσει όλα αυτά τα χρόνια, με τα λάθη που έχουμε κάνει φυσικά, αλλά νομίζω ότι έχουμε την αυτογνωσία να τα αντιμετωπίζουμε, να τα αναγνωρίζουμε και να τα διορθώνουμε, Πρόεδρε. Σε καλωσορίζουμε, ο λόγος σε σένα. Ευχαριστώ πολύ, Άκη. Σας ευχαριστώ και για την πρόσκληση και για την εκδήλωση. Θα ξεκινήσω με αφορμή τα 100 χρόνια του Τεχνικού Επιμελητηρίου. Θεωρώ, το έχω πει πολλές φορές, ότι το ΤΕ τα προηγούμενα 100 χρόνια που συμπληρώθηκαν τώρα έχει συμβάλει πάρα πολύ στην ανάπτυξη της χώρας, με τα καλά και τα άσχημα, όπως είπε και ο Άκης, αλλά στο τέλος με ένα θετικό πρόσημο, έτσι ώστε να φτιαχτεί η Ελλάδα που τώρα γνωρίζουμε, που πολλά μας αρέσουν, πολλά δεν μας αρέσουν και προσπαθούμε όσα δεν μας αρέσουν να τα διορθώσουμε. Σε αυτά όμως τα 100 χρόνια, και αφού συμπληρώθηκαν, μας βρίσκει σε μια εποχή που είμαστε πρωταγωνιστές σε αυτό που λέγεται θεωρητικά, και θα το αναλύσω παρακάτω, πράσινος και ψηφιακός μετασχηματισμός. Να πούμε τι είναι αυτό, στο οποίο θεωρώ ότι τότε είναι πρωταγωνιστής. Εμείς ξεκινήσαμε πολύ πριν από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας να δημιουργούμε ψηφιακές υπηρεσίες. Ξεκινήσαμε το κομμάτι των αυθαιρέτων. Στη συνέχεια, το 2018 ξεκίνησε το e-άδειες. Προχωρήσαμε στην ηλεκτρονική, καταφέραμε με πολύ κόπο, κάτι που παλεύαμε πολλά χρόνια, να θεσμοθετηθεί η ηλεκτρονική ταυτότητα κτηρίου, που τώρα καταφέραμε επίσης να είναι υποχρεωτική σε όλα τα προγράμματα εξοικονομώ κατοίκων, ξεκινώντας από το εξοικονομώ 2021 και ήδη έχουμε αρκετές ηλεκτρονικές ταυτότητες. Ζητήσαμε από τη σημερινή κυβέρνηση να θεσμοθετήσει, μάλλον το είχαμε ζητήσει από το 2018, μάλιστα τότε ο σημερινός Πρωθυπουργός ο Μητσοτάκης ήταν αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης σε μια εκδήλωση που έγινε στην Παλιά Βουλή στην Αθήνα και είπαμε ότι πρέπει να καθιερωθεί ο ενιαίος ψηφιακός χάρτης που περιλαμβάνει το σύνολο των γεωχωρικών δεδομένων που απαιτούνται σε μια αδειοδότηση. Αυτό το έργο είναι από τα πρώτα που θεσμοθετήθηκε από την κυβέρνηση το 2019. Στη συνέχεια βρήκαμε χρηματοδότηση. Το έργο τελειώνει μέσα στο έτος, μέσα στο 2024, που σημαίνει ότι θα έχουμε τουλάχιστον σε επίπεδο πληροφόρησης όλα τα γεωχωρικά δεδομένα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη χώρα, δηλαδή όρους δόμησης, χρήσης γης,
γραμμές που αφορούν δασικές εκτάσεις ή περιοχές αρχαιολογικού ενδιαφέροντος, ζώνες κτλ. Και αυτό θα εμπλουτίζεται και στην πορεία θα είναι υποχρεωτικό οποιοδήποτε τοπικό πολεοδομικό σχέδιο γίνεται ή ειδικό πολεοδομικό σχέδιο να γίνεται ηλεκτρονικά για να έχει ισχύ και να μπαίνει στον ενιαίο ψηφιακό χάρτη. Στην πορεία θα δείτε ότι ο ενιαίος ψηφιακός χάρτης θα περιλαμβάνει πολύ περισσότερα δεδομένα, όχι μόνο όσα απαιτούνται για μια αδειοδότηση, αλλά και περισσότερα στοιχεία, γιατί οτιδήποτε γεωχωρικό δεδομένο υπάρχει θα μπαίνει σε αυτή την βάση. Παράλληλα γίνεται το Εθνικό Μητρό Υποδομών, το οποίο, μάλλον για να τελειώσουμε αυτό, να θυμίσω κάτι. Είναι πολύ λίγα χρόνια που ένας μηχανικός ήταν έξω από μια πολεοδομία 6 ώρα τα ξημερώματα να πάρει χαρτί προτεραιότητας, δεν είναι ούτε 10 χρόνια, για να δηλώσει αλλαγή χρήσης σε ένα υπόγειο. Και αυτή τη στιγμή ο μηχανικός είναι ο μοναδικός επιστήμονας αυτή τη στιγμή που εξυπηρετείται ηλεκτρονικά και μπορεί να κάτσει 1 η ώρα ή 2 τα ξημερώματα, να βγάλει μια άδεια, γιατί τα συστήματα δεν δουλεύουν 8 ώρες, δουλεύουν 24 ώρες. Το λέω, κάποιοι είχαν την εντύπωση, έλεγαν να τα κλείνουμε και στα συστήματα λέει 8 ώρες το κλείνουμε, λέει το σύστημα. Υπήρχαν και τέτοιες απόψεις στο παρελθόν, έτσι έχω ακούσει και τέτοια. Άρα μπορείς 24 ώρες το 24ωρο να εξυπηρετηθείς, να βγάλεις άδεια, να δηλώσεις ένα αυθαίρετο, να πληρώσεις. Και στο μέλλον, το λέω λίγο για να σκεφτείτε πού ήμασταν και πού είμαστε, εγώ θεωρώ ότι την επόμενη τριετία, τετραετία θα έχει με τέτοια ασφάλεια, θα έχει ελεγχθεί η ασφάλεια των δεδομένων του ψηφιακού χάρτη, που θα καταφέρουμε αυτό να αποτελεί το ίδιο διοικητική πράξη, δηλαδή αντί να πας στην πολεοδομία να πάρεις όρους δόμησης και χρήσης γης, θα είναι εγκύρη πληροφόρηση του χάρτη, ό,τι δείχνει ο χάρτης, άρα δεν θα πας πουθενά. Δεν θα πας ούτε δασάρχεια, ούτε αρχαιολογία, ούτε δήμο, ούτε πολεοδομία, ούτε πουθενά. Και σημαίνει, εγώ το λέω λίγο χαρακτηριστικά, εγώ θα το κάνω αν φτάσω σε αυτό το επίπεδο, όσο είμαι πρώτος, αν καταφέρω να ξαναβγώ την επόμενη θητεία. Θα πάω είτε στην Αλάσκα, είτε στο Τόκιο, θα χτυπήσω ένα οικόπεδο στην Αλεξανδρούπολη, θα δω όρους δόμησης χρήσης γης και θα βγάλω και την άδεια στο άδειες. Και από τη μία θα γυρίσουμε ένα βίντεο που θα λέμε ο μηχανικός ήταν έξω από μια πολεοδομία και έπαιρνε χαρτάκι και τώρα είναι στο Τόκιο και βγάζει άδεια στην Αλεξανδρούπολη. Το λέω λίγο. Καλύτερα. Στην Αλάσκα καλύτερα. Ωραία. Στην Αλάσκα. Λοιπόν, το λέω λίγο γιατί πρέπει να συνειδητοποιήσουμε πού ήμασταν και πού είμαστε. Και όλα αυτά έτσι να καταλάβουμε, ούτε ο Θεός ήρθε, ούτε κάποιος άλλος και μας τα φτιάξε. Αυτά έγιναν επειδή το ΤΕ έχει αναπτύξει όλη αυτή τη δραστηριότητα που έχει αναπτύξει τα τελευταία χρόνια και είναι όντως πρωταγωνιστής σε αυτό το κομμάτι. Θα συνεχίσω με το Εθνικό Μητρό Υποδομών, το οποίο είναι μια βάση δεδομένων, είναι όπως η ταυτότητα του κτηρίου, η ταυτότητα των έργων. Δηλαδή, επί της ουσίας, θα λέει γέφυρα του 65 στην Καβάλα, που την κατασκεύασε η τάδε εταιρεία, τα σχέδια είναι αυτά, όποια είναι και ό,τι έχουμε δεδομένα, συντηρήθηκε το 75, το 85, το 2015 και μετά το ξέχασαν και υπεύθυνος για τη συντήρηση είναι η Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Αυτό τι σημαίνει? Πρώτον, σημαίνει η επαγγελματική ηλικία για τους μηχανικούς. Γιατί θα πρέπει να μπει στην κουλτούρα μας το κομμάτι της συντήρησης των έργων. Γιατί στην Ελλάδα και εμείς οι μηχανικοί, όχι μόνο οι πολίτες και οι πολιτικοί, δεν έχουμε καταλάβει ότι είναι πολύ σημαντική. Το είδαμε και με τη γέφυρα στη Βαλτιμόρη. Μπορούμε να το δούμε πολλά παραδείγματα που συμβαίνουν και στην Ελλάδα. Τα έργα πρέπει να συντηρούνται. Δεν μπορεί, ή το βλέπουμε τώρα που έχουμε μια συνεργασία με τον Βασίλη τον Παρδάκη, σας μιλήσει μετά, που μία μέρα με έπαιρναν οι υπουργοί γιατί μου έλεγαν ότι θα πέσει το στέγαστρο Καλατράβα. Μία μέρα, μία Πέμπτη ήταν και με πήραν και μου λέει πέφτει το στέγαστρο Καλατράβα. Ναι, από τότε που κατασκευάστηκε όμως το 2004 δεν έχει ασχοληθεί κανένας ούτε για μία βίδα. Τα έργα δεν συντηρούνται μόνα τους. Άρα, πρώτον πρέπει να ξέρουμε ποιος είναι υπεύθυνος για τη συντήρηση. Εμείς θα το κάνουμε αυτό. Δηλαδή, το έχουμε έτοιμο το έργο. Απλά θα πρέπει ύστερα οι περιφέρειες, οι δήμοι κτλ. Να βάλει ο καθένας τα έργα που τους σε εισαγωγικά ανήκουν ή είναι υπεύθυνοι για τη συντήρησή τους. Και στη συνέχεια θα πρέπει να φροντίσουν να βρεθούν οι πόροι, οι οικονομικοί, οι οποίοι δεν είναι ευρωπαϊκοί πόροι, γιατί αυτή τη στιγμή τα καινούρια, οι ευρωπαϊκοί πόροι δεν χρηματοδοτούν συντηρήσεις. Να βρει η κυβέρνηση τους πόρους για να συντηρούνται τα έργα. Αυτό σημαίνει πάλι επαγγελματική ύλη.
πολύ μεγάλη για τους μηχανικούς και μια διαφοροποίηση στην κουλτούρα και των μηχανικών και των πολιτών. Συνεχίζω με κάποια σημαντικά έργα. Αυτή τη στιγμή ίσως δεν ξέρω αν εκτελείται στην Αλεξανδρούπολη, δεν το είδα, αλλά σίγουρα αν δεν εκτελείται θα εκτελεστεί το επόμενο τρίμηνο-τετράμηνο η ψηφιοποίηση όλων των αρχείων της πολεοδομίας. Έχετε ξεκινήσει. Ωραία. Ωραία. Έχετε ξεκινήσει. Θέλετε να πω, αυτό το έργο δεν θα γινόταν ποτέ χωρίς το ΤΕ. Αυτή τη στιγμή πάλευαν οι Δήμοι. Κάνουμε ένα τεράστιο έργο σκούπα, γιατί, το λέω σκούπα γιατί γίνεται σε όλη την Ελλάδα. Όποιος δεν έχει ψηφιοποιημένα αρχεία, το κάνουμε εμείς. Σε 2 χρόνια θα έχουμε επίσης στα συστήματά μας και όλους τους παλιούς φακέλους. Δεν θα πηγαίνεις πουθενά. Όντως καταστρέφουμε κάποια επαγγέλματα όπως αυτό που είχε το φωτοτυπάδικο ή το ψιλικατζίδικο από κάτω που βγάζει φωτοτυπίες στην πολεοδομία και σου κανόνιζα μαλάδονες και ο φάκελο να έρθει αντί σε 3 μήνες, σε 1 μήνα ή σε 20 μέρες. Καταργούνται αυτά τα επαγγέλματα, όντως, και πάλι θα πηγαίνεις 1 η ώρα και 2 το βράδυ και θα ανοίξεις ένα φάκελο, όποιον θες. Σε όλα αυτά που περιγράφω, προφανώς, και τα ξέρω καλύτερα, υπάρχουν και σφάλματα και προβλήματα και θα έχουν λάθη και φάκελοι και θα έχουν λάθη στην αρχή ενδεχομένως και κάποιες χρήσεις γης και κάποια οριδόμηση. Σε 1, 2, 3 χρόνια θα φτιαχτούν, θα διορθωθούν. Δηλαδή, εφόσον έχουμε τα δεδομένα και τα έχουμε ψηφιακά, ένα ποσοστό που είναι λάθος θα διορθωθεί. Παράλληλα, κάνουμε και άλλα σημαντικά έργα. Θα αναφερθώ επιγραμματικά, κάποια θα τα πει και ο Βασίλης ο Παρτάκης μετά ενδεχομένως. Έχουμε 2 μεγάλα έργα για την παρακολούθηση των γεφυρών, πολλών γεφυρών σιδηροδρομικού δικτύου και πολλών των περιφερειών οδικού δικτύου, στα οποία θα μπουν σένσορες, τέλος πάντων, που θα μετράνε διάφορα στοιχεία μετακινήσεις κτλ. Και θα υπάρχει ένα σύστημα παρακολούθησης αφού θα έχουμε βάλει τα όρια που υπάρχει και θα υπάρχει ένα αλάρμ κάθε φορά όταν κινδυνεύει κάποια υποδομή. Αυτό θα προσπαθήσουμε σιγά σιγά να εξελιχθεί για να έχουμε παρακολούθηση και σημαντικών υποδομών της χώρας με αυτόν τον τρόπο. Κάνουμε και έργα υποδομών έτσι, για δήμους και τα λοιπά που δεν μπορούν αυτή τη στιγμή τα Υπουργεία να τα εκτελέσουν, ενδεχομένως και οι δήμοι. Και παράλληλα υπάρχουν 3 μητρώα σημαντικά αυτή τη στιγμή στο ΤΕ. Υπάρχουν και άλλα, αλλά λέω αυτά που απασχολούν περισσότερο κόσμο. Ένα έχει να κάνει με την τελική σύνδεση των ΑΠΕ, που υπάρχει, θα το πω απλά, τι γινόταν, να δείτε πώς συμβαίνουν στη χώρα ορισμένα πράγματα. Έκανες αίτηση στο ΔΔΕ για να συνδέσεις ένα φωτοβολταϊκό και ερχόταν σε κανένα χρόνο. Συνοηθήκαμε με το Υπουργείο, έγινε μια νομοθετική ρύθμιση και φτιάξαμε ένα μητρό μηχανικό σε όλη τη χώρα. Τώρα αντί να πηγαίνει σε 1 χρόνο ένας μηχανικός, πηγαίνει σε 1 εβδομάδα. Πληρώνει το μηχανικός, κάνει γρήγορα τη δουλειά του επενδυτής, τελειώνει τη γραφειοκρατία ο ΔΔΕ, δηλαδή πιο win-win δεν γίνεται, απλά δεν το κάνει κανένας. Και αυτό έχει να κάνει με ένα μοντέλο το οποίο εγώ το λέω γιατί δεν φοβάμαι πλέον, επειδή έχει αποδειχθεί. Θα σας πω δεύτερο παράδειγμα και στο τέλος μάλλον θα πω. Δεύτερο παράδειγμα είναι, μου ζητήθηκε από τον Υπουργό Επικρατείας τότε, το Γεραπετρίτη, τώρα τον Παπασταύρου, επειδή ασχολούνται με το κομμάτι της πρόσβασης σε δημόσια κτίρια. Και φτιάξαμε το μητρό προσβασιμότητας κατά το ίδιο μοντέλο. Τι φτιάξαμε? Ένα μητρό παρόμοιο που βάλαμε τους ελεγκτές δόμησης καταρχήν να πηγαίνουν στα κτίρια. Αυτή τη στιγμή έχουμε ελέγξει 7.000 κτίρια από τα 35.000 που έχουν δηλωθεί μέχρι τώρα και ξέρουμε ποια είναι τα προβλήματα προσβασιμότητας. Θα προσπαθήσουμε να επεκταθούμε, γιατί όλο είναι θέμα οικονομικό, να βρίσκουμε τους πόρους να φτάσουμε. Δεν είναι θέμα ανθρώπινων πόρων, τους έχουμε. Να ολοκληρωθούν αυτά και να βρίσκουμε πιλωτικά, να ξεκινήσουμε από κάποια σημαντικά κτίρια να φτιάξουμε την προσβασιμότητα. Διότι η χώρα έτρωγε πρόστιμα και δεν θα λυνόταν ποτέ. Τρίτο σημαντικό. Μία μέρα, και σας λέω πραγματικά το περιστατικό, όταν έγινε σεισμή στην Τουρκία, έστειλα ένα μήνυμα στον Πρωθυπουργό και έγραφα ότι επειδή ο σεισμός δεν σου κλείνει ραντεβού πάνω κάτω, καλό είναι να ελέγξουμε τουλάχιστον σχολεία, νοσοκομεία, γιατί καμιά μέρα κάτι θα γίνει. Με κάλεσαν στο Μαξίμου, είπε ο ΑΣΠ ότι το 2025 θα γίνει το 10%, το 26%, το 33% θα γίνουν όλα. Εγώ είπα στον Πρωθυπουργό ότι θέλω τα χρήματα από το RRF
μία νομοθετική ρύθμιση και μία υπουργική απόφαση και εμείς θα το κάνουμε σε 6 μήνες. Και η Πρωθυπουργός να το κάνετε. Πώς θα το κάνουμε? Κάναμε τώρα το Μητρό Προσωπικού Ελέγχου, που είναι για πολιτικούς μηχανικούς. Βρήκαμε 32 εκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Θα γίνει η εκπαίδευση. Τώρα το Μάιο, δεν ξέρω, το Μάιο κάπου θα ξεκινήσουμε, Βασίλη. Θα ξεκινήσουμε τους ελέγχους. Έχουμε τα χρήματα. Οι μηχανικοί θα πληρώνονται καλά λεφτά, πολύ καλά λεφτά, για τις ώρες που θα απασχολούνται. Και ζωντανά η εφαρμογή την οποία θα συμπληρώνουν τα στοιχεία θα δίνει την ταξινόμηση τέλος πάντων των σχολείων, προκειμένου να κάνουμε σε κάποια και δευτεροβάθμιο έλεγχο, που ακόμα δεν έχουμε βρει τους πόρους, αλλά ας ξεκινήσουμε από το πρώτο. Θεωρώ ότι ακόμα και μέσα στο 24 ένα ποσοστό πάνω από 70-80% των σχολείων μπορεί να γίνει. Ενδεχομένως και όλα. Γιατί έχουμε μηχανικούς αυτή τη στιγμή που μπορούν να το κάνουν. Αυτά που λέω, το κράτος δεν μπορούσε να τα κάνει ποτέ. Το ΤΕΕ έτσι καταφέρει να δίνει επαγγελματική λύση στους μηχανικούς, να γίνει τη δουλειά υπέρ των πολιτών, να νιώθει ασφάλεια ο πολίτης ότι κάποιος ασχολείται να κάνει κάτι που δεν θα κάνει ποτέ το κράτος. Και έχουμε επαγγελματική λύση για τους μηχανικούς που δεν είχαμε ποτέ. Δεν βρίσκεις μηχανικό με τίποτα. Ένας μηχανικός που δεν θέλει να δουλέψει και πολύ μπορεί να βγάζει ικανοποιητικά χρήματα μέσα στο μήνα για να περνάει τέλος πάντων και να ζει μια χαρά, πολύ πάνω από το μέσο όρο. Και είμαστε ο επιστημονικός κλάδος ο πιο προχωρημένος αυτή την περίοδο σε αυτό το κομμάτι. Συζητούσα σήμερα στην Ορεστιάδα με ανθρώπους που ήταν στο ΓΕΟΤΕ, που ήταν στο Δικηγορικό Σύλλογο, που είναι. Αυτοί δεν εξυπηρετούνται, παιδιά. Αυτοί είναι ακόμα στην παλιά εποχή. Περιμένουν να ανοίξει ένα γραφείο, να πάνε στο δασαρχείο. Εμείς είμαστε στο γραφείο μας. Είμαστε και στο σπίτι μας και κάνουμε τη δουλειά. Δηλαδή πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Δεν έγινε μαγικά. Ούτε ξαφνικά εμείς έχουμε δουλειά και άλλοι δεν έχουν. Θα πάω και στο τελευταίο αυτή τη στιγμή και θα ολοκληρώσω εδώ πέρα. Αυτή τη στιγμή κάνουμε το πιο δύσκολο εγχείρημα και θα μιλήσω ταυτόχρονα για την εκτός σχεδίου δόμηση. Το άρθρο 24 του Συντάγματος περιγράφει ότι πρέπει να υπάρχει πολυδομικός σχεδιασμός σε όλη τη χώρα. Το 1985, μετά το 1985, έβγαλε την πρώτη απόφαση του Συμβούλου Επικρατείας που έλεγε ότι δεν έχει κάνει το κράτος πολυδομικό σχεδιασμό, με αποτέλεσμα, παράδειγμα λέω, ακυρώνω την άδεια του Νίκου γιατί δεν έχει πρόσωπο σε δρόμο. Είναι η κυβέρνηση μετά νομοθετούσε ότι αν έχεις πρόσωπο σε δρόμο, δεν έκανε πολυδομικό σχεδιασμό γιατί αυτός έπαιρνε και χρόνο και ήθελε και χρήματα. Εντάξει. Άρα απέφευγε αυτό που λέει το Σύνταγμα. Φτάναμε μετά από λίγα χρόνια, αφού έβλεπε ότι δεν γίνεται, ακύρωνε δεύτερη άδεια και έλεγε να έχει πρόσωπο στον δρόμο και ο δρόμος να έχει πλάτος, ξέρω εγώ, 5 μέτρα. Έλεγε η κυβέρνηση, αντί να κάνω πολυδομικό σχεδιασμό, να κάνω νομοθετική ρύθμιση. Και θα πω, με βάση το σκεπτικό του ΤΕ, να διορθώσω αυτό. Και φτάσαμε μέχρι σήμερα που κάθε κυβέρνηση διόρθωνε μία απόφαση του ΣΤΕ, εναρμονιζόταν η νομοθεσία στο σκεπτικό της απόφασης του ΣΤΕ που ακύρωνε μία μεμονωμένη άδεια. Και φτάσαμε μέχρι σήμερα. Η σημερινή κυβέρνηση τι έκανε καλό? Εκμεταλλεύτηκε τους πόρους του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, βρήκε και το ΤΕ και έκανε αυτή τη στιγμή πάνω από 200 διαγωνισμούς μέσα σε 1-1,5 χρόνο. Έχουν τελειώσει οι διαγωνισμοί, τουλάχιστον κατά 95%. Και αυτή τη στιγμή θα γίνουν τον επόμενο 1,5 χρόνο πολυδομικό σχεδιασμό σε όλη τη χώρα. Στο 80%. Στο άλλο είναι κάποια τελευταία πολυδομικά σχέδια που ήδη είχαν τελειώσει ή είχαν ανατεθεί. Αυτό σημαίνει ότι η κυβέρνηση έπρεπε τώρα να πει τι είναι τα τοπικά πολυδομικά σχέδια και τα ειδικά πολυδομικά σχέδια. Είναι προεδρικά διατάγματα που θα εκδοθούν στο τέλος και θα αφορά χρήσης γης, όρους δόμησης, γιατί τα τοπικά πολυδομικά σχέδια σε σχέση με τα γενικά πολυδομικά δίνουν και όρους δόμησης. Θα λέει ακριβώς τι χτίζει κάποιος, ποιοι είναι οι όροι δόμησης, ποιες είναι οι χρήσεις γης σε όλη τη χώρα. Άρα στην πραγματικότητα τι θα υπάρχει, αυτό που λέει το Σύνταγμα του 1975. Και τώρα πιέζεται λόγω της μιας απόφασης του Συμβουλίου Επικρατείας μεμονωμένα για μια κατοικία εκτός σχεδίου στην Πάτμο και έχουν σταματήσει. Κάποιες πολεοδομίες βγάζουν άδειες, κάποιες δεν βγάζουν. Ή στην ίδια πολεοδομία, έχω να σας πω κάνα 2-3 παραδείγματα, βγάζει ο ένας υπάλληλος και ο άλλος δεν βγάζει. Και η κυβέρνηση, κατά την άποψή μου, έπρεπε να πει ότι παιδιά, πάμε όπως πηγαίναμε μέχρι τώρα για τα επόμενα 3-4 χρόνια, μέχρι να βγουν τα του ποσού και τελειώσαμε. Συζητιέται αν θα νομοθετήσει κάτι διαφορετικό ή όχι. Πάμε, αυτό το είπα για να καταλάβετε κάτι. Το ΤΕΕ κάνει το πιο δύσκολο έργο. Αυτή τη στιγμή θέλω να μου πείτε από το 1821 μέχρι σήμερα, αν υπάρχει φορέας που να έκανε 200 διαγωνισμούς
και να τους τέλειωσε μέσα σε 1,5 χρόνο. Να μην πω 200, να πω 30. Ποιος φορέας έχει κάνει στην Ελλάδα, Υπουργείο, τέτοιο, να έχει κάνει 30 διαγωνισμούς, να τους έχει τελειώσει σε 1,5 χρόνο. Όχι 200. Επίσης θα πω με νούμερα, επειδή μου αρέσουν τα νούμερα, το Υπουργείο Περιβάλλοντος κατάφερε να βγάζει, να προχωράει πολεοδομικά σχέδια, γενικά πολεοδομικά σχέδια που υπήρχαν μέχρι τώρα, περίπου 30 ανά 10 χρόνια. Σημαίνει ότι για να έκανε τα 200 που λέω εγώ και θα ήθελε 70-80 χρόνια, 90-100 ξέρω εγώ, γιατί θα έβγαν και οι υπάλληλοι. Εμείς πρέπει να το κάνουμε σε 4. Το 104 το λέω στο 1/25 του χρόνου. Άρα έχουμε κάνει πράγματα τα οποία μας έλεγαν όλοι ότι θα αποτύχουν, τα κάναμε. Έχουμε ξεπεράσει τα λογικά όρια επιτυχία σε πάρα πολλά πράγματα. Δουλεύουμε για τον κλάδο και τους μηχανικούς, έτσι ώστε να εκμεταλλευτούμε πόρους που καταφέραμε να απορροφήσουμε για τους μηχανικούς. Γιατί αν δείτε οι πόροι που πηγαίνουν γύρω από το κλάδο μας και τους μηχανικούς είναι απεριόριστοι σε σχέση με όλους τους άλλους κλάδους. Για να έχουμε δουλειά, αλλά και πάνω απ' όλα να φτιάξουμε τέτοιες υποδομές στη χώρα. Υποδομές δεν εννοώ δρόμους κτλ. Εννοώ υποδομές και όλα αυτά τα συστήματα που φτιάχνουμε, ώστε να είναι εύκολες επενδύσεις στη χώρα για να έχουμε δουλειά όταν δεν υπάρχουν τόσα χρήματα που υπάρχουν σήμερα. Δηλαδή, φτιάχνουμε τις συνθήκες για να μην ξαναπεράσουμε αυτό που περάσαμε, γιατί εμείς πάμε παρέα με την ανάπτυξη της χώρας. Δεν θέλω να κουράσω, γιατί υπάρχουν και άλλοι ομιλητές. Απλά θέλω να σας πω ότι κάνουμε μια πραγματικά υπερβολική προσπάθεια αυτό το διάστημα. Θα ήθελα οι μηχανικοί να το καταλαβαίνουν ότι ο καθένας έχει τα καθημερινά του προβλήματα κτλ. Εγώ έχω όλων των μηχανικών και προσπαθώ κατά το δυνατόν να τα λύνω, να απαντάω στα τηλέφωνα, να βρίσκω τα προβλήματα, να τα λύνουμε. Θα ήθελα όλοι να είστε συμμέτοχοι σε αυτή την προσπάθεια. Επίσης, ανεξάρτητα, είναι σημαντικό και για το ΤΕ, το ΤΕ έχει αυτή τη στιγμή αποδοχή και από την κοινωνία και από τον πολιτικό κόσμο και από την τοπική αυτοδιοίκηση, από όλους, γιατί τους συνεισφέρει σε αυτούς, πράγματα που δεν μπορούσαν να κάνουν, τα κάνει το ίδιο. Θα ήθελα να συμμετέχετε στις εκλογές στις 19 Μαΐου, ανεξάρτητα θα ψηφίσει ο καθένας, γιατί και αυτό σημαίνει ότι αναγνωρίζουν και οι μηχανικοί ότι γίνεται μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, σημαντική αυτή τη στιγμή, για να πάει καλά ο κλάδος μας. Θα πω και κάτι άλλο που δεν σας αφορά εσένα τελευταίο. Βλέπετε ότι υπάρχει πολύς λαϊκισμός σε όλο το πολιτικό σύστημα, σε όλα τα επίπεδα. Τώρα τελευταία βλέπουμε ότι κυρίως στην Αττική, έχει ξεκινήσει, αλλά μπορεί να πάει και στην περιφέρεια, υπάρχουν δήμαρχοι που προσπαθούν να ακυρώσουν τον οικοδομικό κανονισμό. Βγάζουν αποφάσεις δημοτικών συμβολίων, οι οποίες είναι παράνομες, και αποφασίζουν να καταργήσουν νόμους με απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου. Αυτά δεν γίνονται, και να ξέρετε, εμένα θα με βρουν απέναντι, σύντομα θα πάρουμε σημαντικές πρωτοβουλίες σε αυτό. Πρέπει να καταφέρουμε να επιβάλλουμε να υπάρχει κοινή λογική. Δεν θέλουμε κάτι υπερβολικό, δεν δέχομαι ότι εμείς δεν προστατεύουμε το περιβάλλον, γιατί εμείς το προστατεύουμε στην πραγματικότητα. Ξέρω ότι μπορεί να υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις που υπάρχουν υπερβολές, αλλά αυτές είναι μεμονωμένες και πρέπει να τις απομονώσουμε. Δεν σημαίνει όμως, επειδή υπάρχουν κάποιες μεμονωμένες περιπτώσεις υπερβολών ή ένα πολύ μικρό ποσοστό σε σχέση με το σύνολο αυτών που γίνονται, κάποιοι να το εκμεταλλεύονται. Αυτά ήθελα να πω. Θα ξανάρθω. Ξέρω ότι η Αλεξανδρούπολη αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια καλή περίοδο μεγάλης ανάπτυξης και πρέπει όλοι να βοηθήσουμε για να προχωράνε όλα και να προχωράνε και να γίνονται με έναν ορθολογικό τρόπο, ώστε να δημιουργούνται συνθήκες να υπάρχει δουλειά και στο μέλλον και να συνεχίσει αυτή η ανάπτυξη. Να ξέρετε ότι είμαι δίπλα σας. Οι συνάδελφοι εδώ με ξέρουν και πολλά χρόνια, μπορούν να με βρουν, να μου ζητήσουν οτιδήποτε, και πολλούς από εσάς σας γνωρίζω και καλά προσωπικά. Εγώ θα παραμείνω στο ΤΕ, αν καταφέρω να εκλεγώ τα επόμενα 4 χρόνια. Μετά δεν αντέχω άλλο, γιατί είναι λίγο απάνθρωπο λίγο το πρόγραμμά μου.
Αλλά θα προσπαθήσω όλα αυτά που σας είπα να τα ολοκληρώσουμε ώστε να είμαστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ και είμαι γενικά στη διάθεσή σας. Λοιπόν, είναι μεγάλη μας τιμή που είναι και ο εκπρόσωπος του Περιφερειάρχη, εκπρόσωπος του Δημάρχου και εκπρόσωπος του Επιμελητηρίου Εύρου εδώ πέρα. Αν θέλατε για ένα δίλεπτο, ένα πολύ σύντομο χαιρετισμό για να τιμήσετε την εκδήλωσή μας και να ξεκινήσουμε. Ο συνάδελφος ο Κώστας Παπαδόπουλος, Αντιπρόεδρος του Αναπτυξιακού Οργανισμού της Περιφέρειας, εκπρόσωπος του Περιφερειάρχη. Αμουθήτα. Πρόεδρε του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, εκλεκτοί ομιλητές, κύριε καθηγητά, αντιδήμαρχοι τεχνικών, αγαπητοί συνάδελφοι, θα ήθελα να μεταφέρω το χαιρετισμό του Περιφερειάρχη μας, του Χριστόδουλου του Τοψίδη, και να μεταφέρω και τη στήριξή του όχι μονάχα στο επιμελητήριο, όπου γνωρίζοντάς τον εδώ πέρα στην τοπική κοινωνία τόσα χρόνια ως πρόεδρος του Εμπορικού Επιμελητηρίου, ένας καθαρά επιμελητηριακός άνθρωπος, σίγουρα δεν μπορεί στο να στηρίξει και να πιστεύει και στη δική μας προσπάθεια ως τεχνικό επιμελητήριο. Η περιφέρεια μας θέλει δίπλα της, μας έχει ανάγκη, εγώ θα συμπληρώσω, έχει τις πόρτες της ανοιχτές για όλους τους μηχανικούς και για το επιμελητήριο. Καλή ώρα εδώ πέρα με την αίθουσα και αυτό είναι το λιγότερο που μπορεί να κάνει. Ενδεικτικά θα σας πω εγώ στον Αναπτυξιακό Οργανισμό ότι μονάχα 2 μέλη από ολόκληρο το Διοικητικό Συμβούλιο δεν είναι μηχανικοί. Όλοι οι υπόλοιποι είναι μηχανικοί και αυτό κάτι δείχνει προς την εμπιστοσύνη που έχει ο Περιφερειάρχης απέναντι στους μηχανικούς, και εδώ πέρα θα είναι πάντα ανοιχτή η αίθουσα με την ευχή σύντομα η Νομαρχιακή Επιτροπή εδώ πέρα να έχει και ένα δικό της χώρο στον Εύρο και στην Αλεξανδρούπολη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, συνάδελφε. Κύριε Αντιδήμαρχε, θέλετε να πείτε 2 κουβέντες για να πάμε και στο ψητό εδώ, γιατί... Και ο Βασίλης είναι μετά. Βέβαια. Και εγώ να μεταφέρω το χαιρετισμό του Δημάρχου μας, του Γιάννη του Ζαμπούκη. Το Τεχνικό Επιμελητήριο Ελλάδος λειτουργεί ως τεχνικός σύμβουλος των υπηρεσιών μας, του Δήμου μας, καθημερινά σε κάθε έργο που υλοποιούμε, σε κάθε πρόκληση και κάθε πρόσκληση που μας δίνεται τη δυνατότητα. Όπως είπατε, κύριε Πρόεδρε, η Αλεξανδρούπολη είναι σε μια μεγάλη ανάπτυξη αυτή την περίοδο. Πολύ καλά τα έργα που σχεδιάζουμε, που υλοποιούμε στο Δήμο μας, αλλά πολύ σημαντικό η συντήρηση, κάτι το οποίο πρέπει να το δούμε και πρέπει με τους μηχανικούς μας και του Δήμου μας που έχουμε άριστη συνεργασία όλα αυτά τα χρόνια που συνεργάζομαι, Γιώργο, και μαζί και με όλους εδώ τους ανθρώπους, γενικότερα να το προσέξουμε ιδιαίτερα αυτό. Και πάλι σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση και σας εύχομαι ό,τι καλύτερο. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε, Αντιδήμαρχε. Να είστε καλά. Και επειδή επιχειρήσεις για να ξεκινήσουν χρειάζονται ένα μηχανικό πάντα, έτσι, ο εκπρόσωπος του Επιμελητηρίου Εύρου και πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου, Βασίλης ο Κασαπίδης, ένα σύντομο χαιρετισμό και ξεκινάμε. Ναι. Πρόεδρε, να σας καλωσορίσω και εγώ εκ μέρους της επιχειρηματικότητας εδώ της τοπικής, της Αλεξανδρούπολης, αλλά και όλου του νομού. Να ξέρετε ότι έχετε ανθρώπους εδώ πέρα στην περιοχή, σε όλη τη Θράκη, αλλά και ιδιαίτερα εδώ στην Αλεξανδρούπολη, άνθρωποι της καθημερινότητας, άνθρωποι της αγοράς, που πραγματικά πιάνουν τον παλμό. Όλοι οι μηχανικοί εδώ τους έχουμε δίπλα μας και το αισθανόμαστε. Προέρχομαι και εγώ από τον επιμελητηριακό χώρο, τον αντίστοιχο των επαγγελματιών, και πραγματικά είναι όλα αυτά που είπατε και τα γνωρίζουμε, γιατί γινόμαστε ανατακτά διαστήματα κοινωνία όλων των έργων αυτών. Έχετε εξυγχρονίσει κυριολεκτικά τη χώρα με όλα αυτά που μας καταθέσατε και με αυτά όλα που θα ολοκληρωθούν τα επόμενα χρόνια. Πραγματικά λαμβάνω αυτό το μήνυμα της αισιοδοξίας και να είστε σίγουρος πως αυτό θα μεταφέρω και εγώ στον αντίστοιχο κλάδο των επιχειρηματιών που κυριολεκτικά σας θέλουμε δίπλα μας και να υπάρχει αυτή η άρτια και η πολύ δυναμική σχέση και συνεργασία, και νομίζω ότι τα βήματα μπορεί από εδώ και πέρα θα είναι θετικά. Και να πω ότι αφού τα πρώτα 100 χρόνια, από ό,τι βλέπω το λογότυπο, τα έχετε καταφέρει, που λένε συνήθως είναι τα δύσκολα, σίγουρα τα επόμενα θα είναι πολύ εύκολα και με μεγαλύτερη δραστηριότητα. Σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι τα καλύτερα σε όλους και καλή επιτυχία σε όλους μεμονωμένα, αλλά και εσάς προσωπικά, στις επικείμενες εκλογές. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Πρόεδρε. Είστε καλά. Λοιπόν, ξεκινάμε με τον συνάδελφο τον Βασίλη τον Παρδάκη για τον πρωτοβάθμιο έλεγχο. Συνάδελφε.
Να πούμε, συνάδελφοι, αύριο το πρωί θα είναι στην πλατεία του Φάρου, στο μνημείο της Δόμνας Βυσβίζη, το μουσιακό αυτοκινούμενο όχημα του Τεχνικού Επιμελητηρίου που έχει ξεκινήσει ένα οδηπορικό σε όλη την Ελλάδα. Σήμερα είναι Ορεστιάδα, αύριο θα είναι εδώ. Αξίζει να το δείτε, δεν το έχω δει από κοντά. Μουσείο. Ψηφιακό μουσείο, αλλά όσοι συνάδελφοι το είδαν σε άλλες πόλεις, είναι κάτι μοναδικό. Ωραία. Εγώ θα σηκωθώ. Φίλτατε Πρόεδρε του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, αγαπητοί εκπρόσωποι εδώ και της Περιφέρειας, του Δήμου, του Επιμελητηρίου, του Συλλόγου, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, πρώτα να σας ευχαριστήσω για τη φιλοξενία και τη συμμετοχή σας, που είναι πολύ δυναμική και αντιπροσωπευτική. Είπε ο Πρόεδρος, παρουσίασε πάρα πολλά σπουδαία έργα. Τώρα θα περιοριστούμε σε ένα σημαντικό βέβαια και πολύ ωραίο και πρωτοφανές στο θέμα του πρωτοβάθμιου προσσεισμικού ελέγχου. Το οποίο είναι και αυτό, να το πούμε, όχι επειδή είναι φίλος μου ο Πρόεδρος, επειδή είναι η αλήθεια και είναι το αντικειμενικό, είναι προσωπική επιτυχία του Πρόεδρου Στασινού και αυτό. Και ας το τεκμηριώσουμε κιόλας για να δούμε πώς βρεθήκαμε εδώ. Δεν είχαν γίνει στο παρελθόν προσσεισμικοί έλεγχοι πρωτοβάθμιοι. Είχαν γίνει. Ποτέ όμως σε τόση έκταση, ποτέ δεν είχε γίνει σε όλη τη χώρα, ποτέ δεν είχε γίνει σε τόσο μικρό διάστημα. Πώς γινόταν ο έλεγχος στο παρελθόν? Συνήθως υπό μορφή ερευνητικού προγράμματος. Θα είχε κάνει και το Δημοκρίτιο, είχε κάνει και το Αριστοτέλειο, που είναι εδώ ο καθηγητής ο Κώστας, είχε κάνει και το Πανεπιστήμιο της Πάτρας. Κάνανε σε κάποιες περιοχές, συνήθως μετά το σεισμό, κάποια τοπικά, ας πούμε, έτσι έτρεχαν κάποιες τοπικές τέτοιες προσπάθειες. Τώρα, τελευταία, λίγο πριν ξεκινήσει αυτό το μεγάλο project, έγιναν προσπάθειες και από δήμους, μέσω ή άλλους ΟΤΑ, μέσω του 4412, με διαδικασίες δημοσίων συμβάσεων. Έχουμε λοιπόν μπροστά μας χιλιάδες κτίρια. Νομίζω είναι καταχωρημένα 30.000 ανεξάρτητα κτίρια αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Έχουν εγγραφεί για ελεγκτές αρκετοί συνάδελφοι πολιτική μηχανική, επίσης χιλιάδες. Και με το σφιχτό χρονοδιάγραμμα που προβλέπει το Ταμείο Ανάκαμψης, όπως ανέφερε και ο Πρόεδρος, θα πρέπει να το τρέξουμε όλοι. Θα το πω τώρα προκαταβολικά, θα το αναπτύξουμε και μετά στη συνέχεια. Πρέπει να το τρέξουμε για πολλούς λόγους. Σίγουρα ο πρώτος λόγος είναι ο στόχος της ασφάλειας των κατασκευών. Για να προστατεύουμε τους συμπολίτες μας, τα παιδιά που θα είναι στα σχολεία, τους ασθενείς στα νοσοκομεία κτλ. Ο δεύτερος είναι γιατί το κάνουμε εμείς η πολιτική μηχανική και έχει πρόσημο και στο επάγγελμα. Και ο τρίτος είναι και οικονομικός, γιατί οι υπηρεσίες θα είναι καλά αμοιβόμενες. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε και μόνο για κοινωνικούς λόγους ή για τη δόξα, γιατί είμαστε καλοί άνθρωποι γενικώς η πολιτική μηχανική. Αλλά εδώ, στη συγκεκριμένη περίπτωση, έχει και μία αρκετά καλή, ας πούμε, αμοιβή για τις περισσότερες περιπτώσεις. Ας δούμε, μιας και κάναμε και την αναφορά στο παρελθόν, την αναδρομή, γιατί φτάσαμε εδώ και γιατί είναι καλή πρακτική και ο μόνος τρόπος διαχείρισης του τεράστιου δομικού πλούτου. Από τις προηγούμενες προσπάθειες που έχουν γίνει ή από τη Στατιστική Υπηρεσία, έχουμε μία χοντρική εικόνα σαν αυτή που δείχνει το διάγραμμα, για την ηλικία των κατασκευών μας ή τελικά αυτό μας ενδιαφέρει περισσότερο, ποια ήταν η κανονιστική περίοδος ανέγερσης. Με ποιο κανονισμό είχαν μελετηθεί δηλαδή τα κτίρια στατικά. Η πλειονότητα των δημοσίων κτιρίων και λίγο χειρότερα των ιδιωτικών είναι μελετημένα τα κτίρια μας πρώτου 84-85. Θα το θυμίσω στους παλιότερους και θα το πω και στους νεότερους να φρεσκάρουμε τις γνώσεις μας. Αυτό σημαίνει, δηλαδή με τα πρόσθετα άρθρα του 85, μπήκανε βασικές έννοιες αντισυσμικής μηχανικής. Τότε μπήκε η ανεστραμμένη τριγωνική φόρτιση, πριν από αυτή ήταν ομοιόμορφη. Τότε μπήκε ο ικανοτικός σχεδιασμός και εν αντιτέμνουσας και των κόμβων, για να μην έχουμε πιλωτές, μαλακούς ορόφους κλπ. Τότε μπήκαν τα πυκνά κλειστά τσέρκια, άρα η πλαστιμότητα. Είναι τόσες έννοιες, πολλές που μπήκαν με τον κανονισμό του 85, που είναι τρομακτική η διαφορά το πρώτο 85 με το μετά το 85. Παρ' όλα αυτά, έτσι όπως δομήθηκε η χώρα, το μεγαλύτερο ποσοστό των κτηρίων μας είναι πρώτο 85. Άρα δεν έχουν αυτά που είπαμε, δεν έχουν πλαστιμότητα, δεν έχουν και σημαντική αντοχή, γιατί η σεισμική δράση ήταν υποτιμημένη.
Άρα, εκ των πραγμάτων είναι πιο εύτρωτα. Μετά το 85, όπως βλέπουμε και στο διάγραμμα, που είναι ένα μικρότερο ποσοστό, αλλά σίγουρα μεγαλύτερο από τα σύγχρονα, έχουμε στοιχεία πλαστιμότητας, ικανοτικού σχεδιασμού, δεν έχουμε τόσο μεγάλη αντοχή. Γιατί η σεισμική δράση παρέμενε υποτιμημένη. Εδώ να πω, γιατί γίνονται έτσι και διάφορες διαφημιστικές προσπάθειες και παρουσιάζονται κάποιοι έλεγχοι χοντροί, αδροί έλεγχοι. Αν θέλουμε να συγκρίνουμε τους κανονισμούς μας, δεν πρέπει να συγκρίνουμε μόνο την αντοχή. Το καταλαβαίνουμε όλοι, έτσι απλώς το φρεσκάρω στη μνήμη μας. Ο δείκτης συμπεριφοράς, στο ΝΕΑΚ, ας πούμε, με τους ευρωκώδικες, συνήθως είναι 3,5 και η αντοχή είναι 1. Άρα, αν κάποιος θέλει να κάνει τον έλεγχο, θα πρέπει να βάλει και τα δύο δεδομένα. Και αν τα βάλει και τα δύο δεδομένα, τότε οι παλιότερες κατασκευές μπορούν να βγαίνουν 10 φορές χειρότερες, 10 φορές πιο εύτρωτες. Άρα έχουμε λοιπόν αυτό το τεράστιο δομικό πλούτο των ηλικιωμένων κτηρίων, που δεν θα μπορούσαμε να διαχειριστούμε με άλλο τρόπο πέραν από την ταξινόμηση. Όλη αυτή η προσπάθεια λοιπόν γίνεται για να διακρίνουμε τα πιο κρίσιμα και να μπορούμε σε αυτά να λάβουμε μέτρα. Δηλαδή να περάσουν δευτεροβάθμιο και μετά να ενισχυθούν. Ακόμα και οι χώρες που έχουν μεγαλύτερη οικονομική ισχύ, όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες ή η Ιαπωνία, μία ίδια διαχείριση κάνουν, μία παρόμοια, γιατί δεν μπορούν αύριο το πρωί να ενισχύσουν το 60% των κτηρίων τους, ας πούμε, και τα λεφτά δεν υπάρχουν για κάτι τέτοιο, έτσι ούτε και το τεχνικό δυναμικό, η μηχανική και η τεχνική για να υποστηρίξουν. Εδώ βλέπουμε αντίστοιχα σχολεία και νοσοκομεία πώς έχουν οι κατανομές, είναι παρόμοιες. Στα νοσοκομεία έχουμε λίγο μεγαλύτερο ποσοστό κτηρίων που είναι πρώτο 85. Και εδώ έχουμε μια διαφάνεια με τα αναμενόμενα αποτελέσματα, που το πούμε έτσι χοντρά, από τις προηγούμενες προσπάθειες προσεισμικού. Δηλαδή, τι αναμένουμε και με τη λογική, ότι τα παλιά κτίρια, σε μεγάλο ποσοστό, αυτά που είναι πρώτο 85 ειδικά, θα βγαίνουν σε πρώτη προτεραιότητα ελέγχου, τα μισά. Γιατί δεν έχουν τα στοιχεία που περιγράψαμε προηγουμένως. Αντίθετα, αν πάμε στο τέλος του διαγράμματος, τέρμα δεξιά, τα σύγχρονα κτίρια δεν θα βαθμολογούνται τελικά έτσι ώστε να οδηγούνται σε δευτεροβάθμιο έλεγχο, γιατί αφού είναι σύγχρονα θα τικάρουμε όλα τα θετικά, δεν θα έχουν πολλά αρνητικά στοιχεία τροτότητας και έτσι για περαιτέρω έλεγχο θα μπουν τα παλιά κτίρια. Σε αυτή τη διαφάνεια έτσι, μπορούμε να υποστηρίξουμε και την αυστηρότητα της ΚΙΑ που μπήκε και έβαλε προϋπόθεση να είναι πολιτική μηχανική διπλωματούχη με κάποια στοιχεία εμπειρίας. Οι προηγούμενες προσπάθειες δεν είχαν τόσο αυστηρά κριτήρια. Μπορούσαν να πάνε και άλλες ειδικότητες, συγγενείς, όχι μόνο πολιτική μηχανική. Ακόμα και κάποιοι υπομηχανικοί τεχνολόγοι συμμετείχαν παλιά στους πρωτοβάθμιους ελέγχους. Τα πρόσφατα στοιχεία που είχαμε όμως από προσπάθειες, κυρίως του 44-12, ήταν απελπιστικά. Γι' αυτό και μπήκε πιο αυστηρά η ΚΙΑ και λέει να έχουμε το δικαίωμα εκπώνησης ειδικών στατικών μελετών, άρα με το περιοδικό διάταγμα 99 αναφέρεται μόνο σε πολιτικούς μηχανικούς, και να έχουν και μια στοιχειώδη εμπειρία. 4 έτη από την κτήση του διπλώματος ή μεταπτυχιακό και 2 έτη ή διδακτορικό. Να σας φέρω ένα παράδειγμα αστοχίας, ας πούμε, που είχαμε σε ένα Δήμο της Αθήνας. Μας έστειλαν στο Σύλλογο, έτσι σαν ενημέρωση, ότι έλεξαν τα σχολεία τους όλα, σε ένα μεσαίο Δήμο της Αθήνας, και βγήκαν όλα με χαμηλή προτεραιότητα ελέγχου. Τους λέμε, καλά, στη δική σας περιοχή δεν έχετε παλιά σχολεία, είναι όλα καινούρια, είναι όλα με τον ΝΕΑΚ, ή άντε με τον ΝΕΑΚ. Όχι, λέει, του 60 είναι τα κτίρια μας. Δεν έχετε κοντά υποστηλώματα. Αφού ο ΟΣΚ, το πρότυπο το αρχιτεκτονικό που είχε, ήταν τίγκα στα κοντά υποστηλώματα. Εσείς δεν ακολουθήσατε το πρότυπο του ΟΣΚ. Όχι, λέει, το ΟΣΚ ακολουθήσαμε. Άρα, αφού ήταν του 60 τα κτίρια και τίγκα στα κοντά υποστηλώματα και σε άλλα στοιχεία τροτότητας, πώς προέκυψαν με χαμηλή προτεραιότητα ελέγχου? Ήταν λάθος οι εκτιμήσεις, ήταν λάθος ο πρωτοβάθμιος που έτρεξε. Λόγω αυτών των στοιχείων αυστηροποιήθηκε η ΚΙΑ και τελικά έγινε θέμα μόνο των πολιτικών μηχανικών, ας πούμε, γιατί πράγματι το ειδικό δικαίωμα των ειδικών στατικών μελετών το έχουν μόνο οι πολιτικοί μηχανικοί. Άρα έχουμε και το βάρος ότι επέλεξαν εμάς για να μην γίνονται λάθη. Έτσι, οπότε θα το έχουμε γι' αυτό. Βλέπουμε την καλή πρακτική των ΗΠΑ. Αυτοί αντιγράφουν οι περισσότεροι. Πάνω σε αυτή έχει βασιστεί και η ελληνική προσπάθεια των ΗΠΑ. Και αυτοί στο παρελθόν δούλευαν με έντυπα. Τώρα το έχουν εξελίξει σε κινητά ή τάμπλετ. Το ίδιο συμβαίνει και στις δικές μας πλατφόρμες.
πώς είναι στημένο το πληροφοριακό σύστημα που περιέγραψε πριν και ο Πρόεδρος. Έχει μία πλατφόρμα που αφορά την εγγραφή μας. Εκεί θα μπούμε να δηλώσουμε τα στοιχεία σε ποια κατηγορία ανήκουμε για να πάρουμε τον τίτλο του ελεγκτή προσωπικού ελέγχου και να μπορούμε να πάμε για τις αυτοψίες. Η δεύτερη πλατφόρμα αφορά τους φορείς που είναι υπεύθυνοι για τα κτίρια, που μπαίνουν και καταχωρούν τα κτίρια στόχους και ό,τι διαθέσιμη μελέτη ή ό,τι στοιχείο υπάρχει. Και η τρίτη, που θα τη δούμε σε επόμενες διαφάνειες, αφορά τη βαθμολόγηση. Γενικά όλες είναι εύχριστες. Αυτή, ας πούμε, τώρα της εγγραφής του μηχανικού είναι μια τυπική διαδικασία εγγραφής. Επιλέγουμε, ας πούμε, αν κάποιος έχει πτυχίο μελετητή κατηγορίας 8, είναι το πιο εύκολο, γιατί δεν σηκώνει κάτι άλλο, σηκώνει μόνο το πτυχίο. Αλλιώς σηκώνει αναφέρει μάλλον τα χρόνια ακτήσεις από το δίπλωμα, δεν χρειάζεται να το σηκώσει γιατί το έχει το ΤΕ, και αναρτά το βιογραφικό σημείωμα για να προκύπτει ότι 4 χρόνια είχε ασκήσει παρόμοιες δραστηριότητες, ή το μεταπτυχιακό τίτλο και 2 χρόνια, ή το διδακτορικό κτλ. Συνεχίζουμε. Έχει μια υπεύθυνη δήλωση κλασική των ευρωπαϊκών προγραμμάτων και στο τέλος μπορεί κάποιος να παρακολουθεί και την πορεία της αίτησής του. Εδώ να πούμε, πριν μπούμε στην πλατφόρμα βαθμολόγησης, ότι ενώ εκεί αναφέρει ότι θα γίνουν σεμινάρια και σε όλη τη χώρα, αυτό, επειδή κοντένει το χρονοδιάγραμμα, έτσι, όπως ανέφερε και ο Πρόεδρος, είναι πολύ στενό και πρέπει να τρέξουν οι έλεγχοι, θα γίνει υπομορφή τηλεκπαίδευσης. Γι' αυτό και εμείς συνεργαστήκαμε έντονα με το ΤΕΘΡΑΚΙΣ να γίνει η σημερινή εκδήλωση, γιατί δεν προβλέπεται να γίνουν άλλες εκδηλώσεις πολλές σε όλη τη χώρα και σε όλη την περιφέρεια. Τα υπόλοιπα θα είναι με τηλεκπαίδευση. Σίγουρα, εντάξει, θα είναι βοηθητική και καλή τηλεκπαίδευση, θα έχει και περισσότερες παρουσιάσεις, αλλά δεν θα έχει αυτό το διαζώσεις. Τελικά, δηλαδή, θα δουλεύουν θα παρακολουθήσουμε όλοι κάποια τηλεσεμινάρια, θα έχει στο τέλος και μια τηλεεξέταση και έτσι θα πάρουμε τον τίτλο του ελεγκτή προσωπικού ελέγχου. Πάμε τώρα στην πλατφόρμα βαθμολόγησης. Τα πρώτα στοιχεία είναι στοιχεία της ταυτότητας του κτηρίου, περιφερειακή ενότητα, δημοτική ενότητα, διεύθυνση, η χρήση του κτηρίου. Σε αυτή τη φάση το πρόγραμμα αφορά σχολεία, νοσοκομεία, πυροσβεστικούς σταθμούς και αστυνομικά τμήματα, άρα θα είναι μια τέτοια χρήση. Ίσως σε μια περίπτωση συγκροτήματος, αν, ας πούμε, είμαστε σε ένα νοσοκομιακό συγκρότημα και κάπου έχουν μια δευτερεύουσα αποθήκη, ανεξάρτητο κτίριο, να μην παίρνει την ίδια σπουδαιότητα. Δηλαδή, αν δεν έχουν μέσα φάρμακα, δεν έχουν κάποιο υλικό, ας πούμε, σπουδαίο, δεν θα ακολουθεί η σπουδαιότητα του επιμέρους κτηρίου τη σπουδαιότητα του συγκροτήματος. Πάμε σε πιο τεχνικά στοιχεία. Το πλήθος των ορόφων, επιφάνεια κάτωψης, ολική δομημένη επιφάνεια, το έτος κατασκευής, που είναι πολύ σημαντικό, έτσι όπως αναφέραμε και προηγουμένως για την κανονιστική περίοδο. Η κανονιστική περίοδος. Υπάρχουν αρκετές ερωτήσεις που διασταυρώνονται και έχουν και το νόημα του λογικού ελέγχου. Δηλαδή, θα υπάρχουν και κάποιοι αυτόματοι έλεγχοι μέσα για να διαπιστώσουν αν κάπου μας ξέφυγε κάτι, ας πούμε, και κάναμε κάποιο σφάλμα. Αν είναι διαθέσιμη μελέτη, αν χρησιμοποιήθηκε η μελέτη κατά τον έλεγχο, αν το κτίριο έχει χαρακτηριστεί διατηρηταίο. Πάμε σε πιο τεχνικά στοιχεία. Αν έχει επισκευαστεί, ενισχυθεί το κτίριο, σε ποια σπουδαιότητα με βάση τον ΕΑΚ θα το κατατάσσαμε, τα στοιχεία των ελεγκτών μηχανικών. Πάμε σε σεισμολογικά στοιχεία, σε ποια ζώνη είμαστε σεισμικής επικινδυνότητας και τι κατηγορία έδαφους έχουμε. Αυτό με το έδαφος μπορεί να μας προβληματίσει λίγο, αν δεν υπάρχει διαθέσιμη γεωτεχνική μελέτη ή καμιά μικροζωνική ή κανένας γεωλογικός χάρτης, θα πρέπει να στηριχτούμε στην εμπειρία από παρακείμενες κατασκευές. Πιο κάτω βλέπουμε πάλι αναφορά στην κανονιστική περίοδο μέσω της ζώνης σεισμικής επικινδυνότητας. Αν έχουμε διαθέσιμη τη μελέτη, είναι εύκολο. Θα λέει η μελέτη ανέγερσης αν ήταν με τον παλιό κανονισμό ζώνη 2, ξέρω εγώ. Αν δεν την έχουμε, θα πρέπει να γίνει κάποια υπόθεση και να την καταγράψουμε ότι κάναμε αυτή την υπόθεση. Γενικά, ό,τι υπόθεση κάνουμε θα την καταγράφουμε στις σημειώσεις. Εδώ έρχεται ο δομικός τύπος του κτηρίου. Έχει μέσα όλη την ποικιλία, έτσι, δηλαδή ακόμα και χαλίβδινες κατασκευές ή προκατασκευασμένες κατασκευές. Το πιο πιθανό είναι ότι τα δικά μας κτίρια, αυτά που αναφέραμε, τα σχολεία, τα νοσοκομεία, οι αστυνομικά τμήματα και οι σταθμοί, θα είναι ή μπετονένια ή αποτυχοποιία με οπτοπληθοδομή ή λιθοδομή. Και πάμε εκεί που θέλει περισσότερη κρίση μηχανικού, που την έχετε, έτσι, δεν το συζητάμε, στα στοιχεία τροτότητας.
αν έχει ή δεν έχει αντισυσμικό κανονισμό, αν άλλαξε σπουδαιότητα, λόγω αλλαγής χρήσης, μπορεί ένα κτίριο να μην είχε, ας πούμε, από την αρχή τη χρήση σχολείου και να έγινε στο πιο κοντινό παρελθόν. Προηγούμενες σεισμικές επιβαρύνσεις, αν είχαμε σεισμούς στις περιοχές και είχαμε βλάβες στα κτίρια. Σε πολλές περιπτώσεις δεν έχουμε ενίσχυση, αναβάθμιση μετά από σεισμούς, αλλά έχουμε ψηλοεπιδιορθώσεις, οπότε θα πρέπει να το καταγράψουμε. Κακή κατάσταση λόγω ελλειπούς συντήρησης κακοτεχνιών, και αυτό θα είναι πολύ συχνό, εκτός αν το κτίριο που αντιμετωπίζουμε είναι φρεσκοβαμμένο και δεν αποκαλύπτονται φθορές. Κίνδυνος κρούσης με γειτονικά κτίρια, θα το δούμε σε επόμενη διαφάνεια, πώς, ας πούμε, το ερμηνεύουμε πιο γρήγορα. Ο μαλακός όροφος, τύπου πιλωτής ή και σε άλλη στάθμη. Μη κανονικότητα λόγω τοιχοπλήρωσης. Τώρα, ξέρετε, λόγω πρεσβειοποίησης δυσκολεύομαι με το μικρό γράμμα εκεί, αλλά νομίζω καλά το πάω μέχρι στιγμής. Μεγάλο ύψος, μη κανονικότητα καθ' ύψος, οριζόντια μη κανονικότητα, ενδεχόμενο στρέψεις, κοντά υποστηλώματα. Και σε κάθε τέτοιο σημείο υπάρχει και η ερμηνεία από κάτω, έτσι, τι εννοεί χωρίς αντισυσμικό κανονισμό. Αν κάτι μας δυσκολεύει, μπορούμε να πάμε και σαν βιβλιογραφική αναφορά στον επόμενο έλεγχο. Δηλαδή, μας προβληματίζει κάτι αν είναι, ας πούμε, μεγάλου ύψους ή αν έχει θέμα κρούσης με γειτονικό κτίριο. Αν πάμε στο δευτεροβάθμιο έλεγχο, έχει περισσότερες οδηγίες για το τι είναι αυτό, τι θέλει να πει ο ποιητής. Αν και πάλι δεν μας καλύπτει, μπορούμε να πάμε στον ΚΑΝΕΠΕ ή στον ΚΑΔΕΤ, στον τριτοβάθμιο έλεγχο δηλαδή, και να λύσουμε και μόνοι μας, έτσι, όποια απορία μπορεί να δημιουργείται. Προηγούμενες σεισμικές επιφανίσεις βλέπουμε χαρακτηριστικές εικόνες. Η πρώτη εικόνα είναι αστοχία εντός επίπεδου, έτσι, σε τοιχοποιία. Η δεύτερη εκτός επίπεδου, που είναι και η πιο συχνή, δηλαδή στους πρόσφατους σεισμούς και τους δικούς μας, της Σάμου, του Αρκαλοχωρίου και τους γειτονικούς της Ιταλίας. Τα κτίρια τοιχοποιίας φαίνεται να υποφέρουν περισσότερο στο εκτός επίπεδου, που ανοίγουν σαν μπανάνα δηλαδή, που αναπτύσσουν κάποιο τοπικό μηχανισμό, παρά στο in-plane, το εντός επίπεδου που λύναμε εμείς παλιά. Δηλαδή, αν θυμάστε το ΦΕΔΡΑ και αυτά τα προγράμματα που ήταν συνηθισμένα στις μελέτες πολεοδομίας για την άδεια, αυτά λύνανε in-plane, γιατί οι πλάκες ήταν μπετονένιες και ήταν διάφραγμα. Τα παλιά που δεν έχουν πλάκες υποφέρουν από αυτή την έλλειψη και ανοίγουν, τσακώνονται τη τύχη μεταξύ τους, πηγαίνει η μία γωνία από εδώ, η άλλη από εκεί, και τελικά τέτοια μορφή βλάβης παρουσιάζουν. Στείλαμε σχόλια και στον ΟΑΣΠ, το ξέρει και ο Πρόεδρος, και βελτιώθηκε, οπότε στην πλατφόρμα αυτή του ΤΕΕ θα υπάρχουν και τέτοια στοιχεία μέσα. Γιατί είναι κρίμα να τρέχουμε τώρα αυτόν τον έλεγχο και να μην έχουμε την τελευταία λέξη, ας πούμε, της επιστήμης. Η τρίτη περίπτωση είναι κλασική περίπτωση κόντου υποστηλώματος, σε κάμπτωδιατνητική αστοχία. Η ελλειπή συντήρηση θα φαίνεται αν δεν είναι πρόσφατα βαμμένο ή επιχρησμένο. Καθιζήσεις, και αυτό είναι ένα φαινόμενο, σίγουρα θα το δούμε, θα δούμε κάποια αργμή. Εδώ αυτή που βλέπουμε είναι στο ίδιο συγκρότημα μεταξύ δύο γειτονικών κτηρίων. Το ένα είναι θεμελιωμένο επί πασάλους, το άλλο σε επιφανειακή θεμελίωση. Οπότε, με κάθε αφορμή μικροσεισμού ή ακόμα και από θερμοκρασιακές μεταβολές ή από μεγάλη βροχή, εμφανίζεται η ρογμή της διαφορετικής καθίζησης. Στα κτίρια τοιχοποιίας θα έχουμε κλασική περίπτωση την κακή σύνδεση στέγης με τους τοίχους, είτε λιθοδομή είτε οπτοπληθοδομή, γιατί κανείς δεν είχε στο μυαλό του στο παρελθόν ότι η στέγη θα παίξει ρόλο και στο σεισμό. Εννοείται οι μάστορες, αλλά ακόμα και οι μηχανικοί που μελετούσαν τις στέγες μελετούσαν για κατακόρυφα φορτία. Όταν η στέγη θα πάει να παίξει το ρόλο του διαφράγματος και να κρατήσει τους τοίχους, θα θέλει μια άλλο τύπου στήριξη, την οποία συνήθως δεν διαθέτουν. Άλλες περιπτώσεις τώρα για έθρυπτα κονιάματα, έθρυπτα λιθοσώματα και αυτά δεν θα είναι εμφανή αν δεν έχει ανοίξει κάποια ρογμή, κάποιο χάντρωμα να τα δούμε. Σε παλιά κτίρια πολλές φορές βλέπουμε αρμό σε ένα στοιχείο που δεν συνεχίζει. Μπορεί να έχουμε αρμό στην πλάκα και να μην υπάρχουν αρμοί στα υποστηλώματα ή στη λιθοδομή. Οπότε τον αρμό θα το δημιουργήσει μέσω ρογμής ο Θεός, ας πούμε, κατά το σεισμό. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε τον κίνδυνο κρούσης με τα γειτονικά κτίρια. Όπως το λέει έτσι αρκετά αναλυτικά και ο ΚΑΝΕΠΕ, αυτόν το φοβόμαστε περισσότερο όταν είναι ανισόστατες οι πλάκες. Και το φοβόμαστε γιατί η πλάκα του γειτονικού κτιρίου μπορεί να κόψει τα υποστηλώματά μας. Και αυτό είναι στοιχείο τροτότητας και μπαίνει στη βαθμολογία. Ο μαλακός όροφος, κλασική περίπτωση τώρα, στη σχολείο που θα το συναντήσουμε, αν υπάρχει κανένα γυμναστήριο, αν υπάρχει κάτι που δεν έχει δηλαδή τις τοιχοπληρώσεις που έχουν οι υπόλοιποι όροφοι. Μη κανονική διάταξη τοιχοπλήρωση σε κάτωψη. Κάποια από αυτά τα ερωτήματα
Θα είναι εύκολο να τα απαντήσουμε αν έχουμε τη μελέτη ανέγερσης. Θα είναι δύσκολο σε κάποιες περιπτώσεις κτηρίων που δεν θα είναι πολλά τα διαθέσιμα στοιχεία. Γενικώς, έτσι όπως αναφέραμε και στην εισαγωγή, η αμοιβή είναι καλή. Τώρα, αν σε μία περίπτωση χρειαστεί και περισσότερη προσπάθεια από εμάς για κοινωνικούς λόγους, εκεί δεν θα γίνεται, δεν θα καλύπτεται από την αμοιβή. Δηλαδή, αν δεν έχουμε καθόλου σχέδιο και πρέπει να κρίνουμε αν υπάρχει ενδεχόμενο στρέψεις ή αν όλες οι τοιχοπληρώσεις είναι από μπετό ή κάποιες από τούβλο, θα πάμε να χτυπήσουμε για να ακούσουμε τι θα μας πει ο τοίχος, αν είναι μπετονένιος ή δεν είναι. Οπότε, σε κάποιες περιπτώσεις θα είναι πιο δύσκολη η βαθμολόγηση. Αλλά νομίζω ότι και εκεί αξίζει τον κόπο να κάνουμε έτσι, να δώσουμε τον καλύτερό μας σε αυτό, για να μην γίνει λάθος στην ταξινόμηση. Να πούμε αυτό, δεν ξέρω αν το ανέφερα πριν, ότι αν το δούμε όλο το project στη στρατηγική του, δεν υπάρχει συντηρητικός τρόπος. Όπως δεν υπάρχει και στον ΚΑΝΕΠΕ, δεν υπάρχει και στον ΚΑΔΕΤ. Δηλαδή, αν εγώ, ας πούμε, ότι πηγαίνω εγώ και κάνω ένα πρωτοβάθμιο, πηγαίνει και ο Κώστας εδώ, και εγώ είμαι πιο συντηρητικός. Και επειδή φοβάμαι, βάζω ό,τι άρχισε η ερώτηση μου κάνει κοντά υποστηλώματα. Έχει κοντά υποστηλώματα. Μαλακόροφο. Μπορεί να έχει κρούση. Τι θα συμβεί αν τα βάλω εγώ όλα αρνητικά? Το κτίριο που εξέτασα θα μπει σε υψηλότερη προτεραιότητα από του Κώστα, που ήταν, ας πούμε, ρεαλιστικός. Άρα τελικά αυτό που έχω κάνει εγώ και νομίζω ότι είμαι συντηρητικός, κάνει ζημιά. Γιατί θα ενισχυθεί πρώτα το λάθος κτίριο ή θα πάει για δευτεροβάθμιο το λάθος κτίριο. Αντίστοιχα και στον ΚΑΝΕΠΕ και στον ΚΑΔΕΤ, λύνεται, ας πούμε, η αίσθηση που έχουμε στο μυαλό μας όταν κάνουμε μελέτη νέου κτηρίου ή νέου τεχνικού έργου, μπορεί να είναι συντηρητικό να θεωρήσει κάποιος κάτι περισσότερο. Όταν κάνουμε αποτίμηση, αυτό δεν είναι. Ούτε στον ΚΑΝΕΠΕ είναι συντηρητικό. Το συντηρητικό είναι το ρεαλιστικό. Όσο πιο κοντά είμαστε στην πραγματικότητα, τόσο πιο συντηρητικοί είμαστε. Μια και σας είπα για τον ΚΑΝΕΠΕ, να το πω και αυτό και να περάσουμε στην επόμενη διαφάνεια. Αν, ας πούμε, έχω μια κολόνα που έχει μέσα 6 σίδερα και εγώ φοβάμαι ότι δεν τα βλέπω καλά και τα βάλω 4 στον ΚΑΝΕΠΕ και κάνω μετά pushover ή κάνω ικανοτικό έναντι τέμνου σας, θα τον κάνει με μικρότερη ροπή αντοχής. Και θα νομίζω εγώ ότι είμαι συντηρητικός και τελικά θα έχω υποτιμήσει την τέμνουσα και θα σπάσει ψαθυρά στήλος. Άρα, γενικώς το κόνσεπτ είναι ότι πάμε όσο μπορούμε, έτσι, όσο δυνατότητα μας δίνει και το κτίριο και τα διαθέσιμα στοιχεία, να είμαστε κοντά στην πραγματικότητα. Ενδεχόμενο στρέψεις, αν έχουμε δίσκαμπτους τοίχους, ενώ στις άλλες πλευρές δεν έχουμε, ας πούμε, καθόλου τοιχοπληρώσεις. Τα κοντά υποστηλώματα κλασικά, ειδικά στα σχολεία, γιατί τα είχε το πρότυπο του ΟΣΚ το αρχιτεκτονικό. Εδώ βλέπουμε και χαρακτηριστικές εικόνες, εντάξει, τις γνωρίζουμε όλοι από κοντά υποστηλώματα. Οι 3 είναι από σχολείο, η κάτω δεξιά είναι από βιομηχανικό κτίριο. Μπορεί να ταιριάζει στην περίπτωση πυροσβεστικού σταθμού. Και φτάνουμε στο τέλος, όπου πρέπει να εντοπίσουμε το κτίριο, έτσι να βάλουμε τη γεωγραφική του θέση και να προσθέσουμε και φωτογραφίες από την αυτοψία. Αν είμαστε σε περίπτωση που πάει για άμεσα μέτρα, αν δηλαδή ξεφεύγουμε λίγο, είμαστε στο buffer zone, φεύγουμε από το όριο του προσεισμικού ελέγχου του πρωτοβάθμιου και πάμε σε μια δικασία επικίνδυνου κτηρίου, επειδή αυτό θα προκαλέσει και άλλες αντιδράσεις και σίγουρα αν είναι πραγματικά επικίνδυνο πρέπει να θεραπευθεί, μας ζητάει το σύστημα να βάλουμε και μια αναλυτική έκθεση. Να τεκμηριώσουμε δηλαδή γιατί είναι σε τόσο κακή κατάσταση. Και εντάξει, δικαιολογημένο είναι έτσι για να μην το κάνουμε εκεί που δεν χρειάζεται. Πιστεύω να μην ξέχασα κάτι. Δεν ξέρω αν σας κούρασα. Πάντως, ο Κώστας θα σας κουράσει περισσότερο. Ευχαριστώ πολύ. Αν έχετε ερωτήσεις, παιδιά, να ξέρετε ότι η εκδήλωση βιντεοσκοπείται, οπότε μπορούμε να τη βρείτε, αν θέλετε, να ξαναδείτε τις διαφάνειες και ό,τι έχει πει ο συνάδελφος στο site του ΤΕ, Θράκης. Αν έχετε ερωτήσεις, στον συνάδελφο. Έλα, πολύ πιθανό ένα πολύ συχνό πρόβλημα που συναντάμε σε οικοδομές και νεότερες και παλαιότερες, καθώς δεν υπάρχει συντήρηση, είναι από μια μικρή ζημιά όπως ένα λούκι που έχει χαλάσει, που τρέχουν τα νερά πάνω σε κάποια υποστηλώματα και έχουν οξυδώσει τους οπλισμούς και έχουν μια πολύ κακή εικόνα. Αυτά προφανώς καταγράφονται εδώ πέρα. Έστω ότι είμαστε σε μια σχετικά οριακή κατάσταση και δεν μπαίνουμε σε μια διαδικασία να πάμε σε δευτεροβάθμιο έλεγχο. Προβλέπετε μετά από κάποια χρόνια ή
επανεξέταση του ιδίου κτηρίου, εφόσον έχει πάρει πλέον μια σειρά το όλο σύστημα, ή προβλέπονται κάποιες παρεμβάσεις προς τον ιδιοκτήτη, τον κύριο του κτηρίου, πάνω σε αυτές τις παρατηρήσεις μας? Ευχαριστώ πολύ. Ναι, ναι, όχι, πολύ, πολύ εύστοχο. Κοιτάξτε, η πρακτική, ας πούμε, διεθνώς είναι ότι υπάρχει μια συχνότητα σε αυτούς τους ελέγχους. Δηλαδή θα γίνονται και στο μέλλον. Σίγουρα η πρώτη αυτή ταξινόμηση θα δώσει το εργαλείο στη διοίκηση να επιλέξει να παρέμβει τουλάχιστον στα πιο κρίσιμα. Να πάει σε δευτεροβάθμιο, να παρέμβει. Τώρα, αυτό με τη διάβρωση είναι ένα ζήτημα που αντιμετωπίζεται πιο εύστοχα σε αυτή την πλατφόρμα, όπως και τα κοντά υποστηλώματα. Δηλαδή, δούλεψαν, ας πούμε, ερευνητικές ομάδες και έχουν δώσει μία κατανομή, μία ποσόστοση. Δεν είναι μαύρο-άσπρο η ερώτηση. Έχει διάβρωση, δεν έχει. Έχει κοντά υποστηλώματα, δεν έχει. Προσπαθούμε να απεικονίσουμε το πρόβλημα σε ποσοστό, ας πούμε, ότι είναι τόσο %. Άρα, αν αυτό συμβαίνει συχνά, αν έχει παντού υδροροές και έχουμε έντονες διαβρώσεις, θα μπει η βαθμολογία κατάλληλα και θα βγει με υψηλή προτεραιότητα ελέγχου. Πάντως, η διάβρωση είναι ένα θέμα που θέλει πιο συχνή, με μικρότερα διαστήματα παρακολούθησης, γιατί από ένα σημείο και μετά εκτοξεύεται, δεν είναι γραμμική η εξέλιξή της. Ναι, Θάνο. Από τα λίγα που ξέρω, για το θέμα του προσωπικού ελέγχου του πρωτοβάθμιου, ξέραμε ότι μέχρι τώρα συμπληρώναμε ένα φυλάδιο, το οποίο βάζαμε το χ στο κουτάκι που αντιστοιχούσε. Τι καταγράφεται, αυτή η διαδικασία τώρα που μας περιγράψατε είναι ηλεκτρονική, είναι κάτι διαφορετικό ή είναι βασικά το ίδιο πράγμα? Ναι, μοιάζει πολύ με τον παλιό τρόπο που ήταν σε έντυπο. Τώρα είναι ηλεκτρονικό ή σε τάμπλετ ή σε κάποιο προχωρημένο κινητό, ας πούμε, θα μπορεί να γίνει. Και έχει εξελιχθεί και ο έλεγχος, έχει τελευταίες διαπιστώσεις, σαν αυτές που είπαμε για την τοιχοποιία, έχει αυτές τις ποσοστώσεις για να είναι καλύτερη βαθμολόγηση και κοντά υποστηλώματα. Άρα έχει εξυγχρονιστεί όχι μόνο στον τρόπο χρήσης, αλλά και μέσα η βαθμή του. Ο αλγόριθμος που βγάζει, ας το πούμε, την τελική βαθμολόγηση του κτηρίου είναι φανερός ή... Δηλαδή, μέχρι τώρα τον έκανε η βαθμονόμηση αυτή, ας το πούμε, την έκανε ο ΟΑΣΠ. Στέλνονταν τα δελτία του πρωτοβάθμιου ελέγχου στον ΟΑΣΠ, ο οποίος έκανε την βαθμονόμηση, ας το πούμε έτσι, και έδινε μετά την προτεραιότητα για δευτεροβάθμιο ή μη. Αυτό το πράγμα είναι αντίστοιχο, γίνεται και τώρα μέσω του ΟΑΣΠ θα γίνεται? Ναι, αυτή η βαθμολόγηση θα είναι ουσιαστικά μέσα στο σύστημα, στην πλατφόρμα. Δεν τη βλέπουμε. Δεν μπορούμε να ξέρουμε βέβαια, από πριν. Και παλιά αυτό που κάναμε, θα το κάνετε κι εσείς φαντάζομαι, ήταν ότι είχαμε κατά νου τις βαθμολογίες του ΔΕΔΟΤΑ που τις ξέραμε και τσεκάραμε τι περίπου βγαίνει μόνοι μας. Ναι. Αλλά ναι, δεν είναι ανοιχτό. Να πούμε εδώ, αλλά είναι ίσως για το μέλλον αυτό, ότι σε κάποιες χώρες, ας πούμε στις ΗΠΑ, τα πιο πολλά από αυτά είναι open data. Δηλαδή μπαίνει κάποιος σε ένα χάρτη, πατάει και του λέει ότι η γέφυρα αυτή έχει σκορ 4. Δηλαδή αυτή η γέφυρα που έπεσε στην Αμερική θα μπορούσαμε να μπούμε στο χάρτη. Δεν ξέρω τώρα αν την έχουν βγάλει το χάρτη. Μπορεί και τώρα, αν μπούμε και την πατήσουμε, να μας πει τι σκορ είχε αυτή που τη χτύπησε το πλοίο. Μάλιστα. Επίσης, ένα άλλο σημείο, να συμπληρώσω αυτό που είπε ο συνάδελφος, ο κ. Παπαδόπουλος, ότι υπάρχουν κάποια σημεία σε κάθε κτίριο τα οποία μπορεί να είναι πιο ευαίσθητα από ό,τι τα θεωρούμε και πιο κρίσιμα. Εδώ βλέπω ότι έχει δοθεί πολύ μεγάλη σημασία, ας πούμε, στα κοντά υποστηλώματα. Το θεωρείται πολύ κρίσιμο στοιχείο αυτό και δεν έχει δοθεί, ας πούμε, τόση βαρύτητα σε μεμονωμένες βλάβες, οι οποίες όμως, αν συμβούν σε ένα στοιχείο που είναι κρίσιμο, μπορεί να είναι πολύ πιο επικίνδυνες και καταστροφικές. Και ίσως ένας λόγος, ας πούμε, που, για παράδειγμα, ο Δήμος Αθηναίων είχε βγάλει τα κτίρια ότι δεν είναι άμεσης προτεραιότητας, είναι χαμηλής επικινδυνότητας, ας το πω έτσι, είναι το γεγονός ότι παρότι είχαν κοντά υποστηλώματα, η Αττική έχει περάσει 2-3 πολύ μεγάλους σεισμούς στη διάρκεια των... Δεν χωράει, εδώ θα σας κόψω λίγο, συγγνώμη, δεν χωράει εμπειρισμός. Ναι. Να σας πω, και αυτό μάλλον πρέπει με αφορμή την ερώτηση να το πούμε για να το ξεκαθαρίσουμε. Ο σεισμός σχεδιασμού που έχουν οι ευρωκώδικες, που έχουν οι Αμερικάνοι κανονισμοί, οι Ιαπωνέζικοι, όλοι οι κανονισμοί του πλανήτη, έχει κατά κανόνα περίοδο επαναφοράς 475 έτη. Άρα, ορθολογικά, όπως έλεγε και ο Πρόεδρος, θα μπορούσα εγώ να ισχυριστώ ότι ένα κτίριο δεν έχει μεγάλο πρόβλημα, αν το παρατηρούσα για 475 έτη. Ακόμα και τότε όμως, έρχεται το άλλο παράδειγμα που το βγάζει και αυτό off από την εξίζωση. Και δικαιολογεί βέβαια την επιστήμη μας, οπότε μας συμφέρει, αλλά είναι και η αλήθεια. Στην Ιταλία,
Τα κτίρια που πέσανε ήταν κατά κανόνα μεσαιωνικά. Αυτό είναι που σβήνει, γιατί αν το θέλετε και στη διαμάχη των ειδικοτήτων, να το πούμε και αυτό, με τον εμπειρισμό έρχονταν και οι αρχιτέκτονες κυρίως και μας λέγανε ότι τι είναι αυτό, αφού στέκεται, ξέρω εγώ, να το διατηρήσουμε το μνημείο, αλλά χωρίς να κοιτάμε τα στατικά. Το διατηρήσουμε με ευχή. Ναι. Τελικά προκύπτει από τα πειράματα και από το έτσι, και ευτυχώς έχουμε τα τεκμήρια να πούμε ότι αυτός είναι ο τρόπος ελέγχου. Δεν υπάρχει άλλος. Άρα εμπειρικά δεν βγαίνει. Δεν μπορούμε να πούμε ότι επειδή πέρασαν κάποιοι σεισμοί από την Αττική και δεν χτύπησαν τα κτίρια, είναι τόσο πολυπαραμετρικό το ζήτημα που μπορεί να χτυπήσει στο ίδιο οικοδομικό τετράγωνο τη μία γωνία και όχι την άλλη. Οπότε δεν χωράει ο εμπειρισμός σε αυτό. Μακάρι πάντως, αν υπάρχει βλάβη, όπως είπατε, να τη δούμε. Εγώ προβληματίζομαι ότι επειδή κάνουν επισκευούλες, κάποια θα είναι κρυμμένα. Αυτό είναι. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Είμαστε μάγοι. Οι θερμοπροσώψεις που έχουν κάνει τα τελευταία χρόνια. Οι θερμοπροσώψεις. Η θερμοπρόσωψη, ναι. Πού να βρεις. Το οποίο το έλεγε και ο πρόεδρος, όταν ήταν πρόεδρος στο Σύλλογο, είχε βγάλει και δελτία τύπου και αυτά, ότι έπρεπε πριν από την ενεργειακή αναβάθμιση να φροντίσουμε το σκελετό. Στη Σάμο επιβεβαιώθηκε, όπως και σε άλλους σεισμούς, αυτό που έλεγε ο Σύλλογος και το ΤΕΕ τόσα χρόνια πίσω. Τι συνέβη? Μετά το σεισμό καθαιρέθηκαν όλες οι αναβαθμίσεις ενεργειακές για να ενισχυθούν τα κτίρια και μετά να αναβαθμιστούν ενεργειακά. Λογικό. Ευχαριστώ. Ναι, συνάδελφε. Ναι. Ονομάζομαι Ανδρέου Μάρκελος. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Αναφερθήκατε σε κρυφές βλάβες. Σε πολλά κτίρια, εγώ είμαι από την Κομότηνη, παρατηρούμε το εξής, ότι υπάρχουν επιπλώσεις ή εντυχήσεις που μας απαγορεύουν να δούμε σε κάποια σημεία. Τι δικαιοδοσία έχουμε εμείς να πούμε στον φορέα, άνοιξε μας το χώρο να δούμε εκεί πέρα, ή να δούμε την τοιχοποιία, αν κάπου θεωρούμε εμείς ότι υπάρχει βλάβη? Έχουμε κάποια δικαιοδοσία να πούμε? Όχι, ναι. Αν είναι εύκολο, ας πούμε, να κουνηθεί μια βιβλιοθήκη λίγο, ξέρω, εντάξει, αλλά εδώ δεν είναι στο πνεύμα του προγράμματος, ειδικά του πρωτοβάθμιου, ότι θα κάνουμε κάτι σε εργασία τεκμηρίωσης. Θα δείτε μετά με το Κώστα του δευτεροβάθμιο, που στο δευτεροβάθμιο μπαίνει λίγο περισσότερο σε τεκμηρίωση, όχι κανεπέ, τριτοβάθμια τεκμηρίωση, αλλά μπαίνουν κάποιες έννοιες, γιατί αν δεν μπουν δεν έχει και νόημα. Δηλαδή, δεν μπορούμε να κάνουμε δευτεροβάθμιο και να μην ξέρουμε τα σίδερα, ξέρω εγώ, δεν γίνεται. Άρα εκεί μπαίνει αναγκαστικά εδώ, είναι ένας ταχύς έλεγχος. Αν είναι κάτι εύκολο το κάνουμε, αν είναι τόσο κρυμμένο το σημειώνουμε. Ότι εδώ είναι κρυμμένο άλλο και δεν βλέπουμε. Το οποίο και αυτό είναι σημαντική πληροφορία για τη διοίκηση, έτσι, γιατί μπορεί να πει ότι σε αυτό το κτίριο που μου γράφει ότι είναι όλα κρυμμένα, πρέπει να προκηρύξω, ξέρω εγώ, να κάνω ένα διαγωνισμό ή να πω στο ΤΕΕ, στον τεχνικό σύμβουλο, να κάνω μια τεκμηρίωση. Άλλη άσκηση. Δηλαδή, άλλη εκφώνηση. Να έρθουν με ραντάρι, να κάνουν χαντρώματα και να δούμε τι έχει από πίσω. Άρα, αν καταλαβαίνω καλά, στο πρωτοβάθμιο έλεγχο δεν εμβαθύνουμε τόσο πολύ, ώστε να μπούμε σε εργασίες οι οποίες θα δημιουργήσουν πρόβλημα Αλλά τη δική μας ευθύνη, ας πούμε, έτσι, του να χτυπήσουμε για να αναγνωρίσουμε αν είναι ο τοίχος συμπαγής, κούφιος και αυτά, εντάξει, θα το κάνουμε για να κάνουμε καλύτερη δουλειά. Αλλά ναι, δεν έχουμε υποχρεώσεις πολλών ελέγχων. Ωραία, να προχωρήσουμε στον δευτεροβάθμιο, κύριε καθηγητά. Να σας ακούσουμε και εσάς. Πού το ποτήχει? Εδώ είναι. Να σας καλησπερίσω και εγώ. Εγώ το κουνάω ή εσείς το ποτήχει? Εγώ, Ωραία. Όχι, θα τα δείχνω εδώ. Case study. Εδώ. Ας τα ανοίξω μια στιγμή. Καλησπέρα σε όλους. Να σας ευχαριστήσω πολύ για τη φιλοξενία, για την πρόσκληση. Είναι πολύ καλή διοργάνωση. Είμαι ο Κατάκαλος ο Κώστας, καθηγητής, αναπληρωτής καθηγητής στο ΑΠΘ. Το εργαστήριό μου, θα δώσω λίγο έμφαση σε αυτό, στο οποίο είμαι διευθυντής, ονομάζεται Εργαστήριο Πειραματικής Αντοχής Υλικών και Κατασκευών. Οπότε, με αυτά που ασχολούμαστε κυρίως είναι για πόσο αντέχουν τα υλικά μας, τα δομικά μας στοιχεία
και κατ' επέκταση και κατασκευές και τα υπολογίζουμε με έναν πραγματικό και ρεαλιστικό πειραματικό τρόπο. Λοιπόν, ο δευτεροβάθμιος προσεισμικός έλεγχος έρχεται σε συνέχεια του πρωτοβάθμιου προσεισμικού ελέγχου και δεν αφορά βέβαια στο σύνολο των υφιστάμενων κατασκευών. Πρέπει δηλαδή ο πρωτοβάθμιος έλεγχος να καταλήξει ότι αξίζει τον κόπο να πάω στον δευτεροβάθμιο έλεγχο. Οπότε υπάρχει μια ωραία συνέχεια. Και όπως θα δούμε στο τέλος, εάν ο δευτεροβάθμιος έλεγχος καταλήξει στο να πάμε στον τριτοβάθμιο έλεγχο, που πλέον μιλάμε για μια αποτίμηση υφιστάμενης κατασκευής και προτάσεις ενίσχυσής της. Λοιπόν, ποιοι διενεργούν τους προσεισμικούς ελέγχους? Με τον ίδιο τρόπο όπως το πρωτοβάθμιο έλεγχο, έχουμε κατά βάση διμελείς επιτροπές πολιτικών μηχανικών. Εδώ σας δείχνω επίσης, για να δώσουμε έμφαση σε αυτό το διάγραμμα, στο οποίο φαίνεται πόσος είναι ο συνολικός όγκος των κατασκευών, των οποίων πρέπει να ελέγξουμε τουλάχιστον πρωτοβάθμια και ένα ποσοστό από αυτό δευτεροβάθμια. Λοιπόν, εάν τα προσθέσετε όλα αυτά εδώ, με γνώμονα το 1984, θα δείτε ότι έχουμε 45 και 30 και 13, περίπου 85% των υφιστάμενων κατασκευών έχουν μελετηθεί χωρίς σύγχρονο αντισυσμικό κανονισμό. Για την ιστορία, να πούμε ότι ο αντισυσμικός κανονισμός στην Ελλάδα ενεργοποιήθηκε μετά από τον καταστροφικό σεισμό του 1978 της Θεσσαλονίκης. Από εκεί ξεκίνησε όλη η έρευνα για τους σεισμούς. Λοιπόν, επομένως, ό,τι ήταν από το 85 και πριν, που είναι το 8 στα 10 κτίρια, 8,5 στα 10 κτίρια, θέλουν έλεγχο. Λοιπόν, αντιλαμβάνεται κανείς τον όγκο της δουλειάς. Εδώ στο τεχνικό επιμελητήριο, βέβαια, το πρώτο βήμα, και εκεί που έχουμε και την δημόσια ευθύνη, είναι ο έλεγχος του συνόλου, σε πρωτοβάθμιο βαθμό, του συνόλου των δημόσιων κτίριων. Λοιπόν, δίνουμε έμφαση στον δευτεροβάθμιο έλεγχο, τα προχωράω λίγο γρήγορα. Να ξέρετε, έχω ετοιμάσει μία πληρέστερη παρουσίαση, γιατί θέλω να την αφήσω εδώ στο τεχνικό επιμελητήριο. Όποιος θέλει, με την ησυχία του να την πάρει και να τη δει στο σπίτι. Αλλά λίγο θα συντομεύω, γιατί ο χρόνος δεν είναι απεριόριστος. Λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλοί κανονισμοί διεθνώς, πρωτοβάθμιοι και δευτεροβάθμιοι. Ο δικός μας του ΆΣΠ είναι ένας σύγχρονος κανονισμός και βοήθησε πολύ και το τεχνικό επιμελητήριο και βασίζεται κυρίαρχα στον αμερικάνικο κανονισμό, που είναι ένας ωραίος κανονισμός, και στην ιαπωνική μέθοδο, που θα τη δούμε παρακάτω, που είναι μια παλιά μέθοδος δευτεροβάθμιου ελέγχου, η οποία είναι πάρα πολύ αξιόπιστη. Έχω και ένα παράδειγμα να σας δείξω. Λοιπόν, σταματάω σε αυτό εδώ, όπου οι επιθεωρητές, λέω, ότι δεν ευθύνονται για τυχόν βλάβες εξαιτίας μελλοντικών σεισμών. Δηλαδή, πρέπει να φύγει από το μυαλό μας ότι θα κάνω πρωτοβάθμιο και δευτεροβάθμιο έλεγχο και αναλαμβάνω μία ευθύνη για το κτίριο. Η ευθύνη μας είναι για αυτό που βλέπουμε στον πρωτοβάθμιο έλεγχο και για αυτό που θα υπολογίσουμε με έναν αδρομερή τρόπο στο δευτεροβάθμιο έλεγχο. Μέχρι εκεί είναι η ευθύνη μας. Το τι θα συμβεί στο κτίριο μετά από ένα σεισμό ή και πριν από ένα σεισμό, λόγω φθοράς των υλικών, η ευθύνη δεν λογίζεται σε εμάς. Είναι καλό, βέβαια, για ό,τι κάνουμε, να κρατάμε ένα αρχείο, αυτές είναι οι συστάσεις του ΆΣΠ, βέβαια, να κρατάμε ένα αρχείο στο δικό μας υπολογιστή. Και πάμε λίγο στο δευτεροβάθμιο έλεγχο. Στόχος του δευτεροβάθμιου προσεισμικού ελέγχου είναι η εκ νέου ιεράρχηση. Ξεχνάμε τον πρωτοβάθμιο έλεγχο. Ό,τι έγινε, έγινε. Ξεκινάμε από την αρχή τον δευτεροβάθμιο έλεγχο. Γιατί είμαστε δύο νέοι μηχανικοί, άσχετοι με τους προηγούμενους. Είναι η εκ νέου ιεραρχική βαθμονόμηση των κτηρίων με βάση την αποτύπωση και αξιολόγηση των τεχνικών χαρακτηριστικών. Ο έλεγχος αυτός υπησέρχεται σε περισσότερες λεπτομέρειες και προϋποθέτει. Τώρα έχουμε και δεσμεύσει, ενώ ο προηγούμενος που είχαμε την κουβέντα είναι οπτικός, πηγαίνω στο κτίριό μου, θα αφιερώσω 1 ώρα, 2 ώρες, ανάλογα και με την εμπειρία μου, μισή ώρα, ανάλογα και με το κτίριο. Θα δω αυτά που μου ζητάει. Να δω αν δεν έχω τάμπλετ ή θέλω να κάνω παρέμβαση. Υπάρχει και το έντυπο και το συμπληρώνω εκείνη την ώρα και πάω σπίτι μου και το περνάω στον υπολογιστή όμως. Ή στο γραφείο μου με την ησυχία μου και το βράδυ. Λοιπόν, στον δευτεροβάθμιο όμως έλεγχο τα πράγματα έχουν ένα επίπεδο ωριμότητας παραπάνω. Πρέπει να έχω τη δυνατότητα πρόσβασης σε όλους τους χώρους. Και αν με ενοχλεί μια ντουλάπα, θα την κουνήσω. Λοιπόν, πρέπει να συντάξω σχέδια αποτύπωσης γεωμετρίας και παθολογίας.
όχι με τρομερή λεπτομέρεια αρχιτεκτονική, για να κάνουμε τη δουλειά μας σαν πολιτική μηχανική. Εάν έχουμε βέβαια τα σχέδια της υφιστάμενης κατάστασης, το πώς μελετήθηκε το κτίριο είναι μια χαρά. Και χρειάζεται οπτική αξιολόγηση ορισμένους επιτόπου ελέγχους των δομικών υλικών. Ο δευτεροβάθμιος δεν το θα έχει υποχρεωτικό, αλλά άμα έχουμε το μεράκι και το κτίριο είναι καλό, μας αφήνει να κάνουμε και πιστοποίηση της ποιότητας των υλικών ακόμα. Δεν θα το κάνουμε βέβαια, γιατί είναι μια επίπονη διαδικασία, αλλά άμα θέλουμε το κάνουμε. Έχει στοιχειώδεις υπολογισμούς για την ποσοτική αποτίμηση χαρακτηριστικών δικτών, 13, 14, 15 δείκτες, θα το δείτε παραπάνω, είναι λίγο επίπονο. Το τελικό αποτέλεσμα ποιο είναι του δευτεροβάθμιου ελέγχου? Είναι ένας δείκτης που ονομάζεται δείκτης προτεραιότητας ελέγχου λάμδα. Αυτός ο δείκτης δεν διαθέτει απόλυτα αντικειμενική σημασία, αλλά αποδεικνύει τη σειρά προτεραιότητας για την τρίτη φάση. Στην ουσία μας κατατάσσει το κτίριο σε μία κατηγοριοποίηση από το 0 μέχρι το 7 και ανάλογα πηγαίνει ή όχι σε ένα τριτοβάθμιο έλεγχο, δηλαδή σε μία μελέτη αποτίμησης και ενίσχυσης. Λοιπόν, εδώ σας τα έχω όχι στο ψηφιακό σύστημα, αλλά περίπου στην έντυπη μορφή, για να είναι λίγο πιο κατανοητό, πιο εποπτικό. Έχει 7 ενότητες και ο δευτεροβάθμιος έλεγχος. Τα πρώτα είναι τα διοικητικά, εγώ τα ονομάζω, ταυτότητα κτηρίου, τεχνικά χαρακτηριστικά κτηρίου. Αυτά είναι αντίστοιχα με τον πρωτοβάθμιο έλεγχο, αλλά τα κάνουμε εκ νέου, ξαναλέω. Και πάμε στο Γ, που είναι τα σεισμολογικά και γεωτεχνικά στοιχεία της περιοχής, και αυτό είναι σχετικά απλό, κανείς θα το προσδιορίσει αντίστοιχο του πρωτοβάθμιου ελέγχου. Το Δ όμως, εδώ πέρα κάτω, το mouse δεν φαίνεται, ούτε αυτό φαίνεται. Λοιπόν, το Δ που είναι εδώ πέρα κάτω, θα σας το διαβάσω, είναι ο προσδιορισμός της σεισμικής απέτησης. Έτσι ονομάζεται. Προσδιορισμός σεισμικής απέτησης σε όρους τέμνουσας βάσης σε κιλονιούτον. Άρα κανείς πρέπει να δει ποια είναι η απέτησή μας σε τέμνουσα βάσης. Άρα να κάνει υπολογισμούς, το Δ. Το Ε είναι ο προσδιορισμός της σεισμικής αντίστασης. Πάλι λοιπόν πρέπει να υπολογίσουμε σε όρους κιλονιούτον, σε φορτίο δηλαδή, σε δύναμη, πόσο αντέχει το κτίριό μας. Αντιλαμβάνεται κανείς ότι όταν υπολογίσω ποια είναι η απέτηση και από την άλλη μεριά υπολογίσω ποια είναι η αντοχή, μπορώ εύκολα να πω αν αντέχω ή δεν αντέχω. Αν η αντοχή είναι μικρότερη από την απέτηση, δεν αντέχω. Εντάξει, αυτή είναι και η βασική φιλοσοφία όλου του σχεδιασμού βέβαια, των κατασκευών και του δευτεροβάθμιου ελέγχου. Αφού λοιπόν υπολογίσουμε αυτά τα δυο, υπάρχει μια εξισωσούλα εδώ πέρα, με την οποία υπολογίζουμε τον δείκτη προτεραιότητας λάμδα και στο τέλος και την κατηγορία K του κτηρίου μας και στο τέλος εδώ τέρμα κάτω υπογράφουν οι ελεγκτές μηχανικοί. Τώρα θα σας δείξω την μεθοδολογία για να την ξέρετε, επειδή βέβαια την έχουμε ξανακάνει την παρουσίαση και τρομάξανε οι αντίστοιχοι συνάδελφοι. Σας λέω τώρα εκ προημίου ότι υπάρχουν λειτουργικά προγράμματα, software, τα οποία τα υπολογίζουν αυτά με έναν εύκολο τρόπο. Αλλά εμείς έχουμε την ευθύνη της αξιολόγησης αυτών που βάζουμε στο software και αυτών που βγάζουν το software, να μπορέσουμε να τα ελέγχουμε. Επομένως, θα σας περάσω λίγο αυτούς εδώ όλους τους δείκτες, να καταλάβουμε την μεθοδολογία και όταν έρθει η ώρα δευτεροβάθμιου ελέγχου, είτε θα τα δείτε στην παρουσίαση, είτε από κάπου αλλού, να μπορέσετε να βάλετε τα σωστά δεδομένα σε αυτά τα λειτουργικά συστήματα. Λοιπόν, προχωράμε. ΑΒ, Γ είπαμε είναι διοικητικά. Στο Δ είναι ο προσδιορισμός του δείκτη προτεραιότητας ελέγχου. Άρα είναι η σεισμική απέτηση. Εδώ πέρα υπάρχει μία εξίσωση που είναι η τέμνουσα της απέτησης. Δηλαδή, όταν θα έρθει ο σεισμός, ποια θα είναι η απέτηση από το σεισμό για το κτίριό μας, η οποία είναι ανάλογη με την μάζα του κτηρίου επί την σεισμική επιτάχυνση. Άρα είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Είναι ο νόμος του Νεύτωνα, να ξέρετε από πίσω, μάζα επί επιτάχυνση. Ωραία. Πώς θα προσδιορίσω τη μάζα? Εδώ τώρα θέλει κουβέντα το πράγμα. Αυτό είναι στο χέρι του μηχανικού. Μάζα προσδιορίζω από την επιφάνεια, από το βάρος της κατασκευής, με κάποιους συντελεστές ασφάλειας. Άρα ήδη μπαίνει η λογική ότι πρέπει να έχω την κάτωψη, πρέπει να ξέρω την γεωμετρία δηλαδή της κατασκευής μου με σχετική λεπτομέρεια. Πρόεδρε, καλή συνέχεια. Ναι, ναι. Πετάτε, ξέρω, ναι. Ηλεκτρονικά.
Λοιπόν, άρα για να προσδιορίσω την μάζα, χρειάζεται να ξέρω την κάτωψη, χρειάζεται δηλαδή να έχω κάνει αυτό που είναι το πρώτο βήμα, μια αποτύπωση, και πάλι όμως δεν χρειάζεται να είναι του εκατοστού ή των 5 εκατοστών ή των 10 εκατοστών. Χρειάζεται να έχουμε αυτήν που ονομάζουμε σχετική τάξη μεγέθους. Να μην έχουμε απόκληση 1 μέτρο βέβαια, αλλά αυτό είναι ευθύνη μας. Δεν λέει κανένας στον ΟΑΣΠ ότι θα το μετρήσεις με αυτόν τον τρόπο ή με τον άλλον τρόπο. Και μετά η σεισμική επιτάχυνση προσδιορίζεται πάλι με εύκολο τρόπο. Στα λειτουργικά προγράμματα θα είναι αυτόματο μόλις του δώσετε την τοποθεσία του ακινήτου σας, θα σας βγάλει την κατηγορία, οπότε θα το πάρει αυτόματα το πρόγραμμα, αλλά η μάζα είναι σε εμάς. Και με αυτή την εξίσωση υπολογίζεται η απέτηση σεισμική. Πάμε στην άλλη μεριά τώρα της ανίσωσης, ο υπολογισμός της αντοχής. Άρα βλέπουμε ότι πλέον έχουμε ξεπεράσει την οπτική παρατήρηση και πάμε και κάνουμε πραγματικούς υπολογισμούς πολιτικού μηχανικού. Λοιπόν, πώς προσδιορίζεται η αντοχή της υφιστάμενης κατάστασης, και κάθε κατασκευή έχει τη δικιά της αντοχή, διαφορετική βέβαια. Είναι αυτός εδώ ο δείκτης VR, αυτός εδώ, που είναι ένας συντελεστής Β επί μία τέμνουσα αντοχής VR0, την ονομάζει. Λοιπόν, σε αυτόν εδώ το συντελεστή Β φαίνεται εύκολη εξίσωση, αλλά από πίσω κρύβονται 13 διαφορετικοί παράμετροι, τους οποίους πρέπει να τους προσδιορίσουμε έναν και τις 13 αυτές παραμέτρους. Και το VR0 είναι μια άλλη σχετικά επίπονη διαδικασία, ανάλογα με το κατακόρυφο δομικό σύστημα, τυχεία υποστηλώματα που θα δούμε, θα πρέπει σίδερα που έχουν μέσα αυτά τα δομικά στοιχεία, θα πρέπει να υπολογίσουμε την αντοχή του δομικού μας συστήματος. Λοιπόν, αυτός ο συντελεστής Β είναι ένα άθροισμα του λόγου σίγμα, που είναι ποσοστό σπουδαιότητας, επί τον κάθε συντελεστή Β διά το 5, λένε οι κανονισμοί. Πώς υπολογίζουμε τώρα το VR0? Το VR0, είπαμε, εξαρτάται από το κατακόρυφο δομικό σύστημα. Άρα εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να πάμε εκεί, να δούμε ποια είναι οι κολόνες, τα υποστηλώματα, πού είναι τα τυχώματα, πώς είναι οπλισμένα αυτά εδώ. Εάν έχω τυχοπληρώσεις, θα υπολογίσω την τυχοπλήρωση. Δικιά μου ευθύνη και αυτό εδώ. Ευεργετικά ή όχι. Έχω κοντά υποστηλώματα. Το βάζει στην εξίσωση και εδώ πέρα τα κοντά υποστηλώματα. Άρα για να υπολογίσω την τέμνουσα, πρέπει να λάβει υπόψη μου υποστηλώματα, τυχώματα, κοντά υποστηλώματα και τυχοπληρώσεις. Άρα και τα 4 συστήματα με τα οποία μπορώ να παραλάβω σεισμική τέμνουσα. Και το καθένα υπολογίζεται με διαφορετικό τρόπο. Για το καθένα λοιπόν από αυτά έρχεται, γι' αυτό σας λέω είναι λίγο μπλέξιμο, αλλά ευτυχώς υπάρχουν τα software, γι' αυτό σας είπα από την αρχή, έρχεται ο κανονισμός επεμβάσεων και είναι η σύσταση του ΟΑΣΠ, το βλέπετε αυτό το μακρινάρι. Λοιπόν, με τη βοήθεια του οποίου έρχομαι και υπολογίζω τη συνεισφορά του κάθε δομικού στοιχείου. Κολόνα-κολόνα, αυτά στο τέλος τα προσθέτω και βγάζω την συνολική μου αντοχή σε τέμνουσα. Και ερχόμαστε τώρα και εδώ, είναι επίσης ένα δικό μας κριτήριο. Και λέμε, θα υπολογίσουμε για κάθε όροφο αυτή την αντοχή ή θα μπορέσουμε εμείς να προκρίνουμε τον κρίσιμο όροφο? Και ο κρίσιμος όροφος, όπως ξέρουμε, είναι συνήθως το ισόγειο, γιατί εκεί είναι και η μεγαλύτερη σεισμική απέτηση. Άρα έρχεται και τα λέει και ο ΟΑΣΠ ότι δεν κάνεις τη δουλειά για όλο το κτίριο, εστιάζεις στον κρίσιμο σου όροφο. Εκτός αν δεις εσύ σαν μηχανικός ότι κάπου αλλού ίσως είναι ο κρίσιμος όροφος. Δηλαδή έχω χτισμένο όλο μου το ισόγειο, χτισμένος μου όλος ο όροφος, για κάποιο λόγο ο πρώτος όροφος δεν έχει καμιά τυχοπλήρωση ή του λείπουν 2 κατακόρυφα δομικά στοιχεία, ο τρίτος, τέταρτος και ο πέμπτος είναι όλοι τυχοπληρωμένοι. Άρα κατευθείαν βλέπει ο μηχανικός ότι κοίταξε, και ο τρίτος όροφος είναι κρίσιμος. Θα κάνω και εκεί την δουλειά για να υπολογίσω την αντοχή. Βλέπουμε δηλαδή σιγά σιγά ότι τα πράγματα έχουν ένα βαθμό υπολογιστικής απέτησης και κρίσεων του πολιτικού μηχανικού, η οποία μπαίνει ακόμα πιο πολύ στους συντελεστές Β που θα δούμε παρακάτω. Λοιπόν, συντελεστές Β, ακόμα όχι, αυτά είναι τα Α, δεν μας ενδιαφέρουν, θα τα δείτε. Πάμε τώρα για τον προσδιορισμό
του δείκτη προτεραιότητας ελέγχου, το λάμδα, βλέπει κανείς ότι υπολογίζει το λάμδα στην μία διεύθυνση και στην άλλη διεύθυνση του κτηρίου. Άρα έρχεται νομοθέτης, γιατί αυτά έχουν περάσει με ΦΕΚ, και λέει ότι θα βρεις την αντοχή και την απέτηση στην χ διεύθυνση, στη μία διεύθυνση του κτηρίου, στη διαμήκη, θα κάνεις την ίδια δουλειά για την εγκάρσια, θα μου βρεις 2 συντελεστές προτεραιότητας λάμδα και προφανώς με τον χειρότερο θα βαδίσεις. Πώς προκύπτει αυτός ο συντελεστής? Για δείτε, είναι ένας λόγος όπου στον αριθμητή είναι η απέτηση, requirement λέει εδώ πέρα, rec, και στον παρονομαστή είναι η αντοχή. Είναι αυτό που λέγαμε με την ανίσωση. Λοιπόν, και λαμβάνει όμως υπόψη του για τον χ, την απέτηση ή την αντοχή στην ίδια διεύθυνση και το 0,3 της αντίστοιχης διεύθυνσης. Άρα τι έχει? Νάτος ο σεισμικός συντελεστής. G συν 0,3Q συν εχ συν 0,3εψ. Ωραία. Άρα με αυτόν τον τρόπο έρχεται και μας τα υπολογίζει. Ξαναλέω βέβαια σε αυτά εδώ, θα δείτε από τα αντίστοιχα, δηλαδή θα πατάτε ένα κουμπί, τσακ, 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 θα στα βγάζει όλα, εφόσον όμως έχει γίνει πρωτογενής εργασία με τις κατόψεις, με τους οπλισμούς, με τις αντοχές, με τις παρατηρήσεις μας επιτόπου κτλ. Το οποίο και αυτό θέλει χρόνο. Λοιπόν, ο δείκτης προτεραιότητας είναι το μέγιστο του λάμδα χ και του λάμδα ψ. Σεισμική κατηγορία Κ, ανάλογα τώρα με το λάμδα χ ή το λάμδα ψ, παίρνεις το αντίστροφό του, βγάζεις ένα δέλτα και ανάλογα με το δέλτα που έχεις βγάλει, υπάρχει αυτός εδώ ο πίνακας και σου κατατάσσει το κτίριό σου από το K0 που είναι το τέλειο κτίριο μέχρι και το K4 που είναι το χειρότερο κτίριο, από το πράσινο στο κόκκινο. Εντάξει. Προφανώς το K4 πάει για τριτοβάθμιο, το K0 είναι μια χαρά. Λοιπόν, πάμε τώρα στους συντελεστές Β, οι οποίοι βαθμονομούνται, είναι δηλαδή 13 διαφορετικές παράμετροι, οι οποίες είναι όμως αντίστοιχες στον τίτλο με τις παραμέτρους που βλέπουμε με οπτική παρατήρηση στον πρωτοβάθμιο έλεγχο. Κοντά υποστηλώματα, διαβρώσεις, βλάβες, θα τα δείτε όλα αυτά εδώ. Κανονικότητα κτηρίου, δισκαμψίες, θα τα περάσω όμως λίγο γρήγορα. Έχει όμως εδώ ο ΑΣΠΟ νομοθέτης έχει 3 βασικές υπερκρίσιμους ονομάζεις συντελεστές. Άρα αυτό τι μας λέει? Κοίταξε, πρέπει εσύ να δώσεις έμφαση σε αυτά τα 3 που θα πούμε τώρα. Ποια είναι αυτά? Οι βλάβες στατικής ανεπάρκειας, το λέγαμε πριν. Αν έχω βλάβη, ήδη χτυπάει καμπανάκι, πρέπει να είμαι πιο λεπτομερής. Αν δεν έχω βλάβη, αυτό το συντελεστή τον υπερκρίσιμο είμαι μια χαρά. Δεύτερο σημαντικό, οξύδωση οπλισμών. Και το κατατάσσει θα δείτε πώς. Και τρίτο είναι το μέγεθος του ανοιγμένου αξονικού φορτίου των στήλων. Άρα, ειδικά για το ισόγειο που μιλάμε, που είναι ο κρίσιμος όροφος, εκεί κατεβαίνουν όλα τα αξονικά μας. Πρέπει, γιατί έχουμε υπολογίσει και τη μάζα, υπενθυμίζω, πρέπει εμείς να είμαστε σε θέση να υπολογίσουμε το ανοιγμένο αξονικό. Αν θυμάστε, είναι το αξονικό που έχει το κάθε δομικό στοιχείο, διά την επιφάνεια, επί την θλιπτική αντοχή του χειροδέματος, είναι μια εξισωσούλα. Και έχει και κριτήρια, αν έχω μεγάλο αξονικό φορτίο, που είναι πολύ δυσμενές, πάνω από το 0,6, με πηγαίνει κατευθείαν στο να κάνω τριτοβάθμιο έλεγχο. Άρα είναι 3 οι βασικές παράμετροι. Βλάβες από προηγούμενους σεισμούς, οξυδώσεις και μεγάλα ανοιγμένα αξονικά φορτία. Λοιπόν, εάν έστω και ένα από τα παραπάνω κριτήρια χαρακτηριστεί υπερκρίσιμο, τότε πάμε σε κτίρια με υπερκρίσιμα στοιχεία τροτότητας, δικιά τους κατηγορία. Λοιπόν, κριτήριο 1 είναι οι βλάβες στατικής ανεπάρκειας. Τις είπαμε. Σε όλα αυτά εδώ τα Β1 ως Β13, 13 διαφορετικά κριτήρια για να προσδιορίσουν το συντελεστή Β. Υπενθυμίζω, ο συντελεστής Β πολλαπλασιάζει την αντοχή. Εντάξει. Άρα υπολογίζω 13 παραμέτρους, βγάζω ένα συντελεστή Β και τον πολλαπλασιάζω με την αντοχή που είδαμε πώς υπολογίζεται στις προηγούμενες διαφάνειες. Λοιπόν, άρα βγάζω εδώ κάποια α, είναι μια διαδικασία και αυτή, ανάλογα με τις βλάβες που βλέπω. Δεν με αφήνει να αυτενεργήσω στις βλάβες ευτυχώς, μου τις έχει κατηγοριοποιημένες. Αν δεις αυτή τη βλάβη, το α είναι τόσο. Αν δεις αυτή τη βλάβη, το α είναι τόσο. Μετράς και τη βλάβη
και μπορείς και κατηγοριοποιείς. Από το 0 μέχρι το 5. Το 0 είναι το καλό, το 5 είναι το κακό. Και έχει και το σίγμα που είναι ο συντελεστής βαρύτητας, εδώ λίγο θα σας τα αναφέρω αυτά εδώ, είναι 3, είτε 5%, είτε 10%, είτε 15%. Ο συντελεστής βαρύτητας. Προφανώς, όταν προσθέσεις όλους τους συντελεστές βαρύτητας, τους 13 συντελεστές βαρύτητας, πηγαίνει στο 1. Εντάξει. Όταν έχεις συντελεστή βαρύτητας 15%, σημαίνει ότι είναι σημαντική η επιρροή αυτού του συντελεστή. Γιατί πολλαπλασιάζεται 0,15 σε σχέση με το 0,05. Άρα, πρώτο, βλάβες στατικής ανεπάρκειας. Δεύτερον, οξύδωση οπλισμών. Έχει κατηγορίες από το 1 ως το 4 για την οξύδωση των οπλισμών. Αποτείναξη της επικάλυψης, φουσκώματα, κοιλίδες σκουριά στην επιφάνεια του σκυροδέματος, υγρασίες που φαίνουν, όλα αυτά είναι οπτικές παρατηρήσεις. Είναι το νούμερο 2, συντελεστής βαρύτητας 0,1. Πηγαίνει τώρα και στα ποσοτικοποιεί. Για να χαρακτηριστεί υπερκρίσιμο, που λέγαμε δηλαδή ότι έχω έντονα προβλήματα διάβρωσης, πρέπει να έχω πλήρη απώλεια του οπλισμού. Πλήρη απώλεια όμως δεν σημαίνει 100% απώλεια. Σημαίνει ότι εάν λίγο παραπάνω βλέπω ο διάμετρός μου είναι 16 χιλιοστά και πάω λίγο και τη μετρήσω, εάν έχω χάσει πάνω από το 40% της διατομής, να ξέρετε ότι αυτό δεν είναι δύσκολο. Έχουμε δει να το έχεις χάσει και 100%. Ή να πηγαίνεις σε ένα εφιστάμενο να κάνεις το χάλιβα με το χέρι σου και να σου μένει στο χέρι. Λοιπόν, εάν έχεις χάσει πάνω από το 40%, πας υπερκρίσιμο, το στέλνεις ΚΑΝΕΠΕ κατευθείαν το κτίριο για να αναλάβει άλλος την ευθύνη της επίλυσής του. Τρίτο είναι το ανοιγμένο αξονικό φορτίο. Νάτι λοιπόν η εξίσωσή μας. Ανοιγμένο αξονικό, και αυτή είναι αντίστοιχη και του ΚΑΝΕΠΕ και του Ευρωκώδικα και του ΕΚΟΣ, ακόμα άμα θυμάστε, οπλισμένου σκυροδέματος, όπου υπάρχει πάλι ο τρόπος υπολογισμού και η κατάταξή του. Εάν έχω ανοιγμένο 0,6, είπα εγώ δεν το θυμόμουν, αν έχω ανοιγμένο αξονικό πάνω από 0,75, να το καλά θυμόμουν, κατευθείαν υπάρχει έντονο θλιπτικό φορτίο. Έντονο θλιπτικό φορτίο σημαίνει ότι είμαι πολύ πιο τροτός σε βλάβες, μειώνεται η αντοχή του δομικού στοιχείου. Λοιπόν, κριτήριο 4. Κανονικότητα κάτοψης. Αυτά τα αντίστοιχα είπαμε τα έχει και οπτικός έλεγχος. Απλώς εδώ ερχόμαστε και τα ποσοτικοποιούμε με κάποιον τρόπο. Συντελεστής βαρύτητας 5% σε σχέση με το 10% που ήταν τα προηγούμενα. Έρχεται λοιπόν και μετράς πλέον. Δεν το λες, δεν το εκτιμάς με το μάτι, οπτικός έλεγχος. Πόσο είναι η μία διεύθυνση, πόσο είναι η άλλη διεύθυνση, πόσο είναι το λάμδα. Έχεις λάμδα 0,8, πάνω από 8, λάμδα κάτω από 4. Έχεις εδώ πέρα το μπούσουλά σου. Σας τα λέω έτσι λίγο απλά να είναι κατανοητά. Έχεις το μπούσουλά σου, βάζεις τον βαθμό. Από το 0 καλό, 5 κακό. Επόμενο κριτήριο. Δισκαμψία σε κάτοψη και σε στρέψη. Δισκαμψία είναι σημαντικό πράγμα, άμα θυμάστε. Δισκαμψία. Συντελεστής βαρύτητας 10%. Εντάξει. Άρα, έχω έντονη ανισοκατανομή της δισκαμψίας. Είμαι άσχημα. Έχω κανονική κατανομή της δισκαμψίας. Είμαι καλά. Κανονικότητα σε τομή και όψη. Κανονικότητα όχι κάτοψης, τομής και όψης. Τι σημαίνει αυτό? Έχω έρκερ, έχω μέσα, πώς λέγονται οι μεγάλες βεράντες, ρετυρέ και τα λοιπά. Έχω μη κανονικότητα σε τομή και σε κάτοψη. Λοιπόν, αυτό έχει συντελεστή βαρύτητας 5%. Κατανομή δισκαμψίας καθύψεως μαλακός όροφος. Να το. Μαλακός όροφος είναι από τις πιο κρίσιμες παραμέτρους, και έχει και ουσία βέβαια, καθολικής κατάρρευσης των κατασκευών μας. Εάν λοιπόν σε μια κατασκευή υπάρχει μαλακός όροφος και οι βλάβες εντοπίζονται σε αυτόν τον μαλακό όροφο, υπάρχει κατάρρευση του ορόφου, τοπική είναι η κατάρρευση του ορόφου, αλλά άμα χάσεις έναν όροφο, χάνεις όλο το κτίριο. Γι' αυτό λοιπόν, εάν εντοπίσεις μαλακό όροφο σε υφιστάμενη κατασκευή, συντελεστής βαρύτητας 15%, ο μεγαλύτερος. Πώς το ποσοτικοποιώ? Όταν η δισκαμψία ενός ορόφου υπερβαίνει το 150%, άρα τι λέει? Υπολογίζω δισκαμψίες. Γεωμετρία, η δισκαμψία είναι γεωμετρία. Εντάξει, και υλικό. Άρα αυτά τα θέλω
Να τα έχω με ακρίβεια. Ο οπλισμός δεν παίζει ρόλο στη δισκαμψία. Κατανομή μάζας καθ' ύψος. Και αυτό επηρεάζει. Εάν έχω διαφορετικότητα στη μάζα, στα συνήθη κτίρια, συνήθως αυτό εδώ δεν το συναντώ. Πότε θα είχα ανισοκατανομή στη μάζα? Για παράδειγμα, να έχω ένα κτίριό μου όπου ένας οροφός του, για κάποιο λόγο, να τον χρησιμοποιώ για μία χρήση με βαρύ εξοπλισμό. Όπως έχω μέσα στο Πολυτεχνείο, στον 8ο τελευταίο όροφο, στους μηχανολόγους, θα δείτε, το δείτε το κτίριο, έχει όλο τον εξοπλισμό εκεί πέρα. Η μία πρέσα μου μπορεί να ζυγίσει και 8 τόνους. Σημειακές φορίτες κτλ. Αυτό λοιπόν είναι μια ανισοκατανομή της μάζας. Αλλά δεν είναι υπεπατημένη. Επόμενο κριτήριο, κοντά υποστηλώματα, πολύ σημαντικό, ποσοστό 15%. Ποσοτικοποιώ με πολύ πιο sophisticated, πολύ πιο λεπτομερή τρόπο το πόσο μου επηρεάζει το κοντό υποστήλωμα. Έχω ένα, έχω σε όλη την όψη και έχω όλους εδώ τους δείχτες. Να ξέρετε, ευτυχώς δεν μας αφήνει να αυτενεργούμε πολύ. Μας τους δίνει το μπούσουλα, πώς θα πάμε από το 1 μέχρι το 5. Λοιπόν, οπότε, λαμβάνω πολύ σοβαρά υπόψη και την ύπαρξη των κοντών υποστηλωμάτων. Κατακόρυφες ασυνέχειες. Ελέγχεται η ύπαρξη φυτευτών υποστηλωμάτων ή τυχωμάτων. Σήμερα δεν το συνηθίζουμε, παλαιότερα όμως το συνηθίζαμε πάρα πολύ, τα φυτευτά υποστηλώματα. Λοιπόν, συντελεστής βαρύτητας, εδώ το έχει πεπλατισμένο, μικρός, 5%. Βαθμονόμηση, σχετικά απλή, ένα πινακάκι. 11ο κριτήριο. Διαδρομή και μεταφορά δυνάμεων. Λίγο πιο ποιοτικά βλέπουμε εδώ πέρα. Ελέγχονται 2 επιμέρους κρίσιμα κριτήρια. Αξιολογείται η αλληλεπίδραση τυχωμάτων και διαφράγματος. Αξιολογείται η ύπαρξη σαφών επιπέδων πλαισιακής λειτουργίας. Ποσοστό συμμετοχής 5%. Τι θέλει να πει πάλι εδώ πέρα? Εάν έχω σαν δομικό σύστημα καθαρό πλαίσιο, ευθυγραμμισμένο, ή αν δεν έχω. Στις παλιές κατασκευές υπήρχε λογική, του 1930, πριν τον πόλεμο, επειδή ακολουθούσαν την κατασκευή της φέρουσας τοιχοποιίας, βάζανε τα κατακόρυφα αποστηλώματά τους όπου τους βόλευε. Εκεί που είχαν τις τοιχοποιίες για να χωρίσουν τα δωμάτια. Δεν υπήρχε η έννοια του καθαρού πλαισίου. Επομένως, υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις, ειδικά σε αστικές περιοχές που έχουν παλιά τέτοια δομήματα, όπου αυτή η παράμετρος μπορεί να είναι και σχετικά κρίσιμη. Βέβαια, συμμετοχή είπαμε 5%. Γειτονικά κτίρια, ανισοσταθμίες, παίζει ρόλο με 5% όμως, και αυτό εδώ πέρα το ποσοτικοποιώ. Και κακοτεχνίες, τραυματισμοί, εξετάζεται η τήρηση των κανόνων της τέχνης και της επιστήμης, ο βαθμός τήρησης και εφαρμογής της μελέτης. Πού να τα ξέρουμε αυτά, βέβαια, θα πείτε. Εδώ είναι στο κριτήριο του μηχανικού. Αφού αξιολογήσετε όλα τα προηγούμενα, βάλτε και εδώ πέρα ένα νουμεράκι. Λοιπόν, εδώ υπολογίζονται τα 13 αυτά κριτήρια, βγάζω το συντελεστή Β, πολλαπλασιάζω με την αντοχή, άρα έχω τη συνολική αντοχή του κρίσιμου ορόφου και την ελέγχω με την απέτηση, βγάζω τα λάμδα. Είναι μια σχετικά επίπονη διαδικασία, αυτοματοποιημένη θα γίνει, αλλά βλέπουμε ότι κάπου μπαίνει και ο μηχανικός μέσα και η κρίση του. Ο ΑΣΠ τώρα έχει άλλο τρόπο προσέγγισης για τις κατασκευές από φέρουσα τοιχοποιία. Και νομίζω εδώ η περιοχή, αν όχι τόσο το κέντρο της Αλεξανδρούπολης, αλλά τριγύρω έχει αρκετά σημαντικό όγκο κατασκευών από φέρουσα τοιχοποιία. Είτε είναι πλυνθόκτιστα, είτε είναι από οπτοπληθοδομή, συμπαγή διάτρητη, είτε λιθόκτιστα. Πέτρινα δηλαδή. Οι ενότητες του δελτίου είναι ακριβώς οι ίδιες, αλλά αλλάζει η ποσοτικοποίηση της απέτησης, αλλάζει η ποσοτικοποίηση της αντοχής. Και πώς γίνεται? Εκτίμηση της σεισμικής επιτάχυνσης του κτηρίου είναι ανάλογη με το ύψος, θα σας τα δείξω, και εκτίμηση σεισμικής αντίστασης του κτηρίου είναι ανάλογη κυρίως με την γεωμετρία. Ενώ λοιπόν στο πλεισμένο σκυρόδεμα είδατε τι σοφιστικές σχέσεις είχαμε και επίπονες, στα κτίρια από φέρουσα τοιχοποιία τα πράγματα είναι πιο γεωμετρικά, θα το πω έτσι απλά.
Αλλά από τα δυο απέτηση αντοχή πάλι υπολογίζω τον δείκτη προτεραιότητας λάμδα, στην μία και στην άλλη διεύθυνση, πάλι υπολογίζω το δέλτα, πάλι υπολογίζω το κάπα. Από το K0 μέχρι το K4, 7 διαφορετικές κατηγορίες. Και στο τέλος υπογράφω. Αυτά όλα είναι ηλεκτρονικά, απλώς σας τα έδειξα εγώ και σε χαρτί. Πώς υπολογίζει το δείκτης λιγυρότητας, ο δείκτης προτεραιότητας του κτηρίου? Κοιτάξτε πώς ήταν στην προηγούμενη περίπτωση. Σε εμάς είναι τώρα 100, επί απέτηση είναι το ήτα, R είναι η αντοχή. Και τώρα το μόνο που έχουμε να προσδιορίσουμε για τις κατασκευές από φέρουσα τοιχοπία είναι την απέτηση ήτα και την αντοχή R. Οι παράμετροι που επηρεάζουν την αντοχή είναι υλικό, πάχη, θέσεις ανοιγμάτων, διαζώματα, βλάβες. Παράμετροι που συμβάλλουν στη συνεργασία του συνόλου, δηλαδή σύνδεση εγκάρσιων τείχων, διαφράγματα. Αυτά τα δυο σαν βασικές κατηγορίες. Και θα τις πούμε τώρα. Πάμε να βρούμε τώρα εκτίμηση σεισμικής επιβάρυνσης. Η εκτίμηση λοιπόν για τις κατασκευές από φέρουσες τοιχοπίες, δεν ξέρω γιατί, ξέρω δηλαδή, θα σας πω, προσεγγίζεται με διαφορετικό τρόπο σε σχέση με αυτή με τα κτίρια. Αυτό εδώ το ήτα λοιπόν είναι 0,75 του ήτα 1 και 0,25 του ήτα 2. Η σεισμική δράση επηρεάζει κυρίως από τη σεισμικότητα της περιοχής και το έδαφος θεμελίωσης. Αποδίδεται μέσω του συντελεστή Α, που παραπέμπει στην εδαφική επιτάχυνση ανάλογα με τη ζώνη. Η κατηγορία εδάφους επισέρχεται με το συντελεστή S. Τα S και τα Α τα παίρνω από τον Ευρωκώδικα 8. Λοιπόν, ο δείκτης σεισμικής δράσης ήτα 1 υπολογίζεται από το γινόμενο α επί S. Δηλαδή πάω στον πίνακα 1 και τι λέω, τι κατηγορία εδάφους έχω? Την κατηγορία εδάφους δεν σας την είπα. Η κατηγορία εδάφους προσδιορίζεται σχετικά εύκολα. Μπορεί να πει κανείς, βάζει Β, που είναι το 9 στις 10, 9 στις 10 περιπτώσεις, και έχει το κεφάλι του ήσυχο. Θεσσαλονίκη έχουμε C όλο το κέντρο. Λοιπόν, έρχεται εδώ, τι κατηγορία εδάφους έχω? Σε ποια σεισμική ζώνη είμαι? Θεσσαλονίκη 1, 016G. Να το λοιπόν το ήτα 1,6. Τόσο απλό. Ούτε μάζες, ούτε τίποτα. Λοιπόν, εάν υπάρχουν ενδείξεις βέβαια για πιθανό κίνδυνο τοπικής μεγέθυνσης σεισμικής δράσης, βάζουμε και έναν συντελεστή ασφάλειας 50%, 1,5 δηλαδή, πολλαπλασιάζουμε. Το ήτα 2 τι είναι? Το ήτα 1 που προσδιορίσαμε είναι το 75% της σεισμικής απέτησης. Το 25% είναι η επιρροή από γειτονικά κτίρια. Στις κατασκευές συνήθως από φέρουσα τοιχοπία δεν συνηθίζεται να έχουμε γειτονικά κτίρια, γιατί συνήθως είχαμε την αυλή μας με το κτίριο μέσα. Και αν έχουμε όμως, να ξέρετε ότι συνήθως ήταν στο ίδιο επίπεδο όλα. Δύσκολα έχουμε ανισοσταθμίες όπως έχουμε στα πολυόροφα κτίρια, οπλισμένους χειροδέματος. Παρ' όλα αυτά όμως, έρχεται εδώ πέρα πάλι ένας πολύ απλός πίνακας που τι λέει? Εάν έχω ελεύθερο κτίριο ή όμορα με επαρκείς αρμούς κτλ., το ήτα 2 είναι 0. Άρα η απέτησή μου είναι 0,75 μόνο του ήτα 1. Δεν έχω καθόλου επιβάρυνση από διπλάνα κτίρια. Αντιθέτως, βέβαια, αν έχω κτίρια που είναι κοντά με ανισοσταθμίες, το χειρότερο, βάζω ένα συντελεστή 1,2. Σχετικά μικρό συντελεστής. Και έτσι έχω υπολογίσει με πάρα πολύ απλό τρόπο την απέτηση. Είδατε πώς είναι, σεισμική επιτάχυνση, έδαφος. Τίποτα άλλο δεν βλέπω για το κτίριό μου. Θα σας πω στο τέλος γιατί. Πάμε τώρα στον υπολογισμό των αντοχών των κατασκευών από φέρουσα τοιχοπία για το δευτεροβάθμιο έλεγχο για τον οποίο μιλάμε. Όχι μάλλον για τον αντοχών, το ήτα το είπαμε, πάμε για τις αντοχές. Διατιμητική αντίσταση, μιλάμε ο κρίσιμος όροφος στις κατασκευές από φέρουσα τοιχοπία, είναι μόνο δρομημένα το ισόγειο. Δεν μπορούμε να βρούμε κατασκευή από φέρουσα τοιχοπία που να λείπουν δομικά στοιχεία από τον πρώτο όροφο και να έχουμε ένα τριόροφο, γιατί η κατασκευή από φέρουσα τοιχοπία, μόλις το λέει, τα φορτία πάνε κατακόρυφα μέσα από τους τοίχους κάτω. Αν λείπει τείχος, δεν στέκεται. Άρα μονοδρομημένα, φέρουσα τοιχοπία, ισόγειο. Ο δείκτης αυτός λοιπόν R1 αποτιμά έμεσα τη διατιμητική αντοχή στο ισόγειο του κτηρίου. Η προτινόμενη έκφραση, αυτή εδώ είναι κάτω τον ΟΑΣΠ, είναι αυτή εδώ 12 επί μη
συντελεστές επί λάμδα μη, επί έναν λόγο μικρότερος του 1. Πώς τα προσδιορίζω αυτά? Το M είναι ο συντελεστής τύπου φέρουσας τοιχοποιίας και προκύπτει από έναν πίνακα. Άρα μπορεί να φαίνεται εδώ πέρα ένας αλγεβρικός τύπος, αλλά το καθένα υπολογίζεται με σχετικά εύκολο τρόπο. Μη, τύπος φέρουσας τοιχοποιίας. Και τι λέει, πάω στον πίνακα 3. Τι κτίριο έχω, το βλέπω. Είναι λαξευτή η λιθοδομή, δηλαδή γωνιασμένες, ωραίες, αγκονάρια πράγματα. Και έχω ασβεστοκονίαμα, αυτό το άσπρο δηλαδή το υλικό. Βάζω συντελεστή 1. Όχι, άσβεστο τσίμεντο κονίαμα. Έχω άσβεστο κονίαμα χωρίς τσιμέντο σαν κονία. Βάζω 0,8. Μήπως έχω πλυνθοδομή πλήρων τείχων, πλήρων οπών, συμπαγή του βλάκια, με ασβεστοκονίαμα. Συνήθως όχι, με ασβεστό τσίμεντο κονίαμα. Τότε βάζω πάλι το μη 1. Άρα πάω στον πίνακα, σε δευτερόλεπτα γίνεται, αφού έχω πάει και κάνω και είδα το κτίριό μου, και βλέπω πόσο είναι ο συντελεστής μη. Πάμε στο άλλο τώρα, το λάμδα μη. Είναι μειωτικός συντελεστής για περιπτώσεις κακής πλοκής ηλιθοσωμάτων ή αποσάρθρωσης των κονιαμάτων. Εκτίμηση μηχανικού, πάω και βλέπω. Δεν είναι καλοχτισμένη η τοιχοποιία μου. Του βάζω μειωτικό συντελεστή. Βλέπω ότι τα κονιάματα το κάνω με το χέρι μου. Επειδή είναι παλιό, ασβεστοκονίαμα τρίβεται, του βάζω μειωτικό συντελεστή. Το σίγμα ΑW τι είναι? Άθροισμα εμβαδών διατομής των φερόντων τείχων του ισογείου κατά τη δυσμενέστερη διεύθυνση. Ποια είναι η δυσμενέστερη διεύθυνση? Εκεί που λείπουν τείχοι. Το βλέπω και αυτό εδώ και εύκολο να το εκτιμήσω. Αγνοούνται, λέει, οι πεσοί, αυτές τα χτισίματα, οι κολονίτσες, ας πούμε έτσι, οι πεσοί, που έχουν μήκος μικρότερο από 1 μέτρο. Αν έχω δηλαδή παράθυρο, πόρτα και μικρότερο από 1 μέτρο, δεν τον μετράω τον τοίχο ότι υπάρχει στην επιφάνεια. Άρα, με έναν πολύ γεωμετρικό τρόπο, με μεζούρα, πηγαίνω και προσδιορίζω αυτό το ΑW. Νη, τι είναι, στον παρονομαστή, αυτό εδώ, είναι το πλήθος των ορόφων περιλαμβανομένου και του ισογείου, και α, τι είναι, το εμβαδό της κάτωψης. Άρα έχω την αποτίμηση της αντοχής των κατασκευών από φέρουσα τοιχοποιία, την υπολογίζω με αυτόν εδώ τον αλγεβρικό, προσεγγιστικό για μένα τύπο. Με εύκολο τρόπο. Για να δούμε τώρα, έχουμε και έναν άλλο συντελεστή, βέβαια, το ρ2. Τι είναι το ρ2, πόσα ανοίγματα έχω? Καθαρή γεωμετρία. Κάθομαι, τα μετράω, βρίσκω ένα ποσοστό, τα βάζω εδώ πέρα, πρέπει να είναι μικρότερο του 1. Τελειώσαμε και με το ρ2. Δείκτης διαζωμάτων, ρ3. Διαζώματα είναι τα λεγόμενα σενάζ. Τα λέμε έτσι στην καθομιλουμένη. Ξυλοδεσχές τα λέμε λίγο άμα είναι ξύλινα, αλλά οριζόντια διαζώματα ή κατακόρυφα τα λέμε λίγο πιο επιστημονικά. Έρχομαι και με έναν πάλι απλοϊκό πίνακα 4, λέει, βάζω το συντελεστή ρ3. Δεν έχω διαζώματα, τα βλέπω τα διαζώματα, τα σενάζ. Γιατί συνήθως μπορεί να είναι τσιμεντένια ή μπορεί να είναι ξύλινα. Κάτι άλλο δεν μπορεί να είναι, να βρείτε σίδερα λίγο δύσκολα. Λοιπόν, δεν τα βλέπω 0,5. Τα βλέπω παντού και πυκνά 1 ο συντελεστής με τα ενδιάμεσα. Πάει και το ρ3. ρ4. Δείκτης διαφραγμάτων. Έρχομαι εδώ στον πίνακα 5 και στον πίνακα 6. Διάφραγμα τι είναι? Τα πατώματα. Έχω πάτωμα αποπλισμένο σκυρόδεμα, ισχυρό διάφραγμα 1. Έχω πάτωμα ξύλινο, μίας κατεύθυνσης, χωρίς πέτσωμα, ασθενές διάφραγμα 0,5, 0,6, 0,4 το έχει εδώ. Ασύμμετρο πάτωμα. Άρα πάλι ποιοτικά βλέπω, πηγαίνω στο πινακάκι μου, παίρνω το νούμερο. Δείκτης ανοιγμάτων κοντά σε γωνίες. Η γωνία είναι από τις πιο σημαντικές θέσεις των κατασκευών από φέρουσα τοιχοποιία. Τα είπε πριν και ο κύριος Μπαρδάκης που έλεγε ότι πέφτουν οι τείχοι σαν την μπανάνα εκτός επίπεδου. Εάν δεν είναι καλά δομημένη η γωνία, τότε έχω πρόβλημα στη φέρουσα τοιχοποιία, βάζω μειωτικό συντελεστή. Εδώ τώρα τι μου λέει? Εάν έχεις άνοιγμα κοντά στη γωνιά, θα το ταλαιπωρήσεις το κτίριο και θα το υποβαθμίσεις σαν αντοχή, θα του βάλεις τους μειωτικούς συντελεστές που πρέπει να τους βάλεις. Δείκτης παθολογίας. Οι προτινόμενες τιμές του δείκτη προβλέπουν από πίνακα 8. Τι σημαίνει παθολογία? Αν βλέπω βλάβες, ροχμές, από πού που έχουν προέρθει ροχμές, απουσία βλαβών, 1. Βαριές βλάβες,
το στέλνω στον ΚΑΔΕΤ, κανονισμός για τη φέρουσα τοιχοπία. Ελαφριές εκταμένες βλάβες, 0,5 συντελεστής. Άρα πάλι βλέπουμε ότι βγαίνει από πίνακα με έναν εύκολο τρόπο. Δείκτης ρο7, σύνδεση μεταξύ εγκάρσιων τείχων. Πολύ σπουδαίο είναι για τις κατασκευές από φέρουσα τοιχοπία να έχω σύνδεση της μίας διεύθυνσης της κατασκευής μου τους τείχους με εγκάρσιους. Έρχεται εδώ πέρα ο ΑΣΠ και λέει, επειδή το ξέρουμε αυτό εδώ ότι είναι σημαντικό, θα πρέπει να το δεις, να το ελέγξεις και αν έχεις θα του βάλεις 1, αν δεν έχεις θα του βάλεις 0,8 ή 0,4. Βέβαια, βλέπετε ότι όλοι αυτοί εδώ οι πίνακες τους αφήνει στον μηχανικό, σε εμάς δηλαδή, να προσδιορίσουμε πόσο συνδεδεμένοι είναι, τι διαφράγματα να τα δούμε, να ασχοληθούμε δηλαδή με το κτίριο σε ένα πρώτο επίπεδο. Δείκτης καταπώνησης περιμετρικών τείχων εκτός επίπεδου. Αυτός ο δείκτης αναφέρεται μόνο στους περιμετρικούς, τους εξωτερικούς δηλαδή τείχους, καθώς οι εσωτερικοί έχουν συνήθως πολύ καλύτερη σύνδεση με τον οριζόντιο φέροντα οργανισμό. Είναι μόνο γεωμετρία και αυτό εδώ, άρα παίρνω τον κάθε τείχο τον εξωτερικό, κάθε όψη, 4 όψεις υπάρχουν. Μετράω το πάχος, μετράω την απόσταση και βγάζω το ρο 8. Και νομίζω έχει ακόμα ένα μόνο. Δείκτης κανονικότητας της κάτοψης του ισογείου, και εδώ παίζει ρόλο η κανονικότητα της κάτοψης. Πηγαίνω στον πίνακα 10 πλέον, αν έχω κανονική κάτοψη δεν την αφήνει ελεύθερο, σου λέει μετράω τις διαστάσεις, Lmax δια Lmin, μικρότερο του 4 έχω κτίριο κανονικό, μεγαλύτερο του 8, ένα επίμικες δηλαδή κτίριο, είναι μη κανονικό για τη φέρουσα τοιχοπία. Πηγαίνω και μη κανονική κάτοψη του βάζω αντοχή 0,5. Λοιπόν, έχει και το 10. Οι προτινόμενες τιμές είναι δείκτης κανονικότητας καθ' ύψος. Συνήθως όμως είμαστε κανονικοί καθ' ύψος, θα βάλουμε 1 ή άμα δεν είμαστε κανονικοί, 0,5. Μερικώς κανονικοί βάζουμε 0,75. Η συνολική τώρα σεισμική αντίσταση από το ρο1 μέχρι το ρο10 προκύπτει από το άθροισμα των επιμέρους ρο. Αλλά εδώ πέρα η συντελέση βαρύτητας είναι λίγο διαφορετική. Και σου προδιαγράφει και σου λέει το ρο1 θα πάρει 20%, το ρο3 και το ρο5 θα πάρει 15%. Ακολουθώ λοιπόν αυτόν εδώ πάλι μια άλγευρα, μια πρόσθεση και πολλαπλασιασμούς και βγάζω την αντίσταση των κτηρίων από φέρουσα τοιχοπία. Πριν τελειώσω αυτή την παρουσίαση, να πούμε ότι εδώ πέρα στη φέρουσα τοιχοπία η λιγυρότητα πάλι λέω, γιατί είναι το λάμδα, η απέτηση για το αν θα πάω στο τριτοβάθμιο ή όχι αυτό το λάμδα είναι συνολικά, δεν είναι αναχή και ψηδιεύθυνση. Γιατί ξέρουμε ότι οι τείχοι αλληλεπιδρούν, υπάρχει μια φιλοσοφία από πίσω, προκύπτουν με προσεγγιστικό τρόπο, όπως είδατε, σχεδόν γεωμετρικό και πινακοποιημένο, και ανάλογα στέλνουμε ή όχι στον ΚΑΔΕΤ τα κτίρια μας. Έχουμε αντικείμενο δημόσιων τέτοιων κτιρίων. Έχουμε αντικείμενο, γιατί πολλά από τα σχολεία μας, νοσοκομεία δεν θα πω γιατί έχουμε πια σύγχρονα νοσοκομεία, αλλά πολλά από τα σχολεία μας και στα χωριά είναι λιθόκτιστα και άλλα δημόσια κτίρια. Λοιπόν, επομένως υπάρχει ένα καλό αντικείμενο. Και να κλείσω λέγοντας, γιατί στα κτίρια από φέρουσα τοιχοπία έχουμε αυτόν τον απλοϊκό τρόπο προσέγγισης και όχι πιο επιστημονικό, γιατί δεν είμαστε μαθημένοι στα κτίρια από φέρουσα τοιχοπία σαν πολιτική μηχανική. Γιατί από τις αρχές του 20ου αιώνα ξεχάσαμε να χτίζουμε με τείχους, γιατί ανακαλύφθηκε και σωστά το πλυσμένο σκυρόδεμα. Οπότε έχει υποβαθμιστεί πολύ η γνώση της αντισεισμικής επάρκειας κατασκευών από φέρουσα τοιχοπία σε σχέση με την Κεντρική Ευρώπη και προφανώς και τα πολυτεχνία. Και εμείς δηλαδή έχουμε ένα ρόλο. Σκεφτείτε ότι από τα 6 πολυτεχνία. Όχι ελάχιστα. Τα 3 δεν τη διδάσκουν καθόλου. Και τα 3, όπως είμαστε εμείς, έχουμε ένα επιλογής. Μπράβο. Και η Ξάνθη νομίζω είναι έτσι. Αριστοτέλειο, Ξάνθη και Μετσόβιο νομίζω, το έχουν ένα μάθημα επιλογής σε ενάτο εξαμήνου. Άρα έτσι λοιπόν, επειδή δεν έχουμε γνώση, γι' αυτό το λόγο το ξέρουμε και λέμε, κοίταξε, δεν μπορούμε να τα αφήσουμε τα κτίρια, με αυτόν τον τρόπο θα προσεγγίσει και έχει έναν βέβαια συντελεστή ασφάλειας πολύ μεγαλύτερο. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Να κάνουμε ερωτήσεις, θα αφήσω, έχω και ένα παράδειγμα
θα το αφήσω πάλι εδώ πέρα στο τεχνικό επιμελητήριο, εφαρμογής, δεν θα σας τα πω τώρα γιατί θα θέλουμε άλλη μια ώρα, εφαρμογής του δευτεροβάθμιου ελέγχου για ένα 10όροφο κτίριο της Πολυτεχνικής Σχολής. Όποιος θέλει να το μοιράσετε ή να το βάλετε στο site, να το κατεβάσει για να δει όλα αυτά τα Β1 ως Β13, πώς τα υπολογίζει κανείς, πόσο κρίσιμα είναι κτλ. Λοιπόν, ωραία. Ελπίζω να μην κούρασα πάρα πολύ. Όποιοι έχουν ερωτήσεις εδώ... Μ' ακούτε? Ναι. Πιθανολογώ ότι η ποιότητα των υλικών εδώ πέρα δεν επισέρχεται γιατί έχουμε το 85% των κτηρίων πρώτου 85, οπότε θα έχουμε εμφανή σημάδια. Όχι. Η ποιότητα των υλικών για τις κατασκευές οπλισμένου χειροδέματος υπησέρχεται. Υπησέρχεται κυρίως στο ανοιγμένο αξονικό, που είναι μία παράμετρος αρκετά σημαντική, κρίσιμη, πώς την λέει ο ΑΣΜ, οπότε εκεί πέρα μπαίνει η ποιότητα των υλικών. Αλλού δεν τη βάζουμε. Στις κατασκευές από φέρουσοτοιχοποιία μπαίνει πάλι στον πρώτο πρωτοδείκτη και σημαντικό, που είναι ο τρόπος δόμησης. Αν είναι πέτρα ή τούβλο και τι κονίαμα έχω. Και εκεί πέρα μπαίνει, αλλά δεν σου λέει πώς αντέχει η πέτρα ή πώς αντέχει το τούβλο ή πώς αντέχει το κονίαμα. Αυτά είναι για τον καδέτ, για τον τριτοβάθμιο έλεγχο και για το κανεπέ. Ναι. Σε περίπτωση μεικτής κατασκευής. Σκυρόδεμα και φέρουσα. Πολύ ωραίο. Σε περίπτωση τι κάνουμε? Λοιπόν, σε περίπτωση μεικτής κατασκευής, δεν το λέει ο νομοθέτης τι κάνουμε. Εγώ θα πρότεινα να το ακολουθήσουμε σαν πλαισιακό, δηλαδή σαν κατασκευή οπλισμένου σκυροδέματος. Αλλά αυτό θα πρέπει να το εκτιμήσουμε, να δούμε τι κυριαρχεί. Δηλαδή, αν είναι ένα πολυόροφο, που, δηλαδή, εσείς τώρα μιλάτε για κατασκευές στο transition zone, από τη φέρουσοτοιχοποιία 1890-1900, ανακάλυψη σκυροδέματος μέχρι το 1915-20. Έχετε τις κατασκευές. Εκεί... Κατέκταση περισσότερο, μπορεί να είναι καθύψος. Καθύψος μπορεί να βάλουμε. Σπάνια. Κάπως θα έχεις με φέρουσα... Α, και αυτό συνηθίζεται. Κρίσιμος όροφος σκυρόδεμα, εγώ θα το έβλεπα σαν σκυρόδεμα. Έτσι γίνεται, και επειδή έχουμε ασχοληθεί λίγο με κάποια κτίρια στην οδό Αριστοτέλους, που είναι ακριβώς αυτό το σύστημα δόμησης στο μεικτό, ακολουθούμε κανεπέ, κανονισμό επεμβάσεων, στον τριτοβάθμιο έλεγχο πια, αλλά λαμβάνουμε υπόψη υποχρεωτικά τις τοιχοπληρώσεις κατά κανονισμό, αλλά τις φέρουσες τοιχοποίησεις επί της ουσίας. Δηλαδή δεν το αφήνουμε να είναι ένας πλαισιακός φορέας, βάζουμε και όλη αυτή τη δισκαμψία που προσφέρει η τοιχοποίηση. Ωραία. Λοιπόν, ξύλινα κτήρα θα πω το μεράκι μου, επειδή την έκανε την ερώτηση. Δυστυχώς, στην Ελλάδα δεν διδάσκουμε κατασκευές φέρουσες ξύλινες. Ευρωκώδικα 5, που είναι ένας ολόκληρος ευρωκώδικας. Πώς είναι το σκυρόδεμα ευρωκώδικας 2? Ευρωκώδικα 5 δεν διδάσκουμε. Και είναι όμως ένα τόσο ελκυστικό υλικό πλέον, γιατί μπαίνει μέσα στην κατηγορία βιωσιμότητας, κυκλικής οικονομίας, πράσινη ανάπτυξη. Πράσινη, που είναι τώρα ελκυστικές έννοιες, και δεν έχουμε μηχανικούς για να λύσουν τέτοιου είδους φέροντες οργανισμούς. Υπάρχουν οι Σουηδοί, υπάρχει το IKEA. Έτοιμα. Ποιος θα το λύσει ρε το πρόβλημα, ξύλα θα βρούμε. Ευχαριστούμε πολύ κύριε καθηγητά.